Λοιπόν, βραδάκι τώρα, 8/12, 25, και συνεχίζουμε αναγκαστικά τώρα για να προλάβουμε και λίγο τον χρόνο στα ενοριακά μαθήματα, τα οποία κάνουμε είτε αφορούν αυτά τα μαθήματα την ερμηνεία στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο που φτάνει στο τέλος του, αλλά είτε που γίνονται κάθε Δευτέρα πρωί, είτε τα γενικότερα μαθήματα κάθε Σάββατο στις 10 που αφορούν την θεολογία, την ποιμαντική, την εκκλησία και κάθε τι που αφορά τον χώρο μας. Τώρα θα συνεχίσουμε αυτό που εξαντλήσαμε το πρωί και μας χρεώθηκε πολύς χρόνος. Ξεπεράσαμε τις 2 ώρες, κακώς τα έλεγα όσον αφορά την πράξη εγώ, γιατί θα έπρεπε να γίνει σε διακοπτώμενα μαθήματα ωριαία, και αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε από εδώ και πέρα. Θα συνεχίσουμε λίγο από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο διαδικτυακά. Το βίντεο θα υπάρχει εκεί για τους ανθρώπους που ενοριακά παρακολουθούν τα μαθήματα, αλλά και για τον καθένα, και θα είναι ανερτημένο, όπως είναι όλα ανερτημένα, είτε στο Facebook αλλά είτε και στο YouTube, στη σελίδα που έχουμε και ούτω καθεξής εκεί. Είτε στον Ιερό Ναό Αγίου Στεφάνου Εξοχής, είτε στο π.Σταύρος Συντζές στο YouTube. Και όλα αυτά για να εργαστούμε όσο δυνατόν καλύτερα για αυτή την επαγγελία του Λόγου του Χριστού, να πράξουμε και λίγο έργο ποιμαντικό και εμείς οι ιερείς, δικαιολογώντας την παρουσία μας, η οποία έτσι κι αλλιώς δαπανάται 7x7, όπως λένε οι νέοι, 7 μέρες τη εβδομάδα. Δεν κάθεται ο ιερέας. Εργάζεται από το πρωί μέχρι το βράδυ, όπου και αν είναι, στο λειτουργικό χρόνο της Εκκλησίας, στις δουλειές που έχει, στις συναντήσεις με τους ανθρώπους, στα προβλήματα των ανθρώπων, στην προσευχή. Και πιστέψτε μου ότι για τον κάθε ιερέα, για να μην δημιουργούνται λαθασμένες εντυπώσεις, αυτό γίνεται 7x7. Δεν έχουν ρεπό οι ιερείς. Και δεν το λέω για να ευλογήσουμε τα γένια μας. Τα κακό κείμενα ανθρωπίνος, πρώτος εγώ αν θέλετε θα μπορούσα να το πω. Αλλά ο αναμάρτητος πρώτος στο λίθο, μπαλέτο. Επομένως λοιπόν σε αυτή την γλυκύτατη ανάγκη που ως προσευχή θεωρείται η εργασία στα Θεία Γράμματα, σε αυτήν την ανάγκη θα συνεχίσουμε από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Είμαστε στο 25ο κεφάλαιο και μπαίνουμε αμέσως μετά από την παραβολή των 10 παρθένων, την οποία εξαντλήσαμε θαρώ, και από το 25-14 σε μια άλλη ωραιότατη παραβολή και τελικά ποια είναι η χρησιμότητα και η σκοπιμότητά της. Τι θέλει ο Κύριος εδώ να αναδείξει. Οι παραβολές του Κυρίου με πρωταγωνιστή τον άνθρωπο είναι βαθύτατα και μοναδικά ανθρωπολογικές. Γίνεται άριστη ανθρωπολογική περιγραφή από τον Δημιουργό Χριστό για το δημιούργημά του, και ιδιαίτερα αυτή η ανθρωπολογική περιγραφή και διάγνωση του Κυρίου αφορά τον έσω άνθρωπο, όπου τα πάντα πηγάζουν από τον έσω άνθρωπο, από την ψυχή, τις ιδιότητες, τις διαθέσεις και οτιδήποτε άλλο έχει. Οι ιδιότητες της ψυχής του ανθρώπου, σε μια γενικότερη περιγραφή, γιατί αυτό χρειάζεται για να εισέλθουμε στην επόμενη παραβολή, υπάρχουν κάποιες δεδομένες ιδιότητες που περιγράφουν αυτή την κατ' δημιουργία του ανθρώπου από τον Θεό, οι οποίες είναι η λογικότητα, το αυτεξούσιο, η βουλητική ικανότητα. Όλα αυτά τα οποία κάνουν τον άνθρωπο και να ξεχωρίζει από όλη την άλλη κτήση, αλλά και όλα αυτά τα οποία κάνουν τον άνθρωπο να συγγενεύει με τον Θεό.
έχοντας αυτές τις ιδιότητες στο κατοικόν ο άνθρωπος, κατά την ορθή διαχείρισή τους, τότε αυτό που έχει δυνάμει γίνεται ενεργεία που είναι το κατοικόνα. Να ομοιώσει με τον Θεό. Τι να ομοιάσει με τον Θεό? Να περάσει μέσα από αυτήν την θεραπευτική οδό και τεθεραπευμένος από τον Κύριο, μέσα σε μια σχέση κράσης και ανάκρασης, ενωμένος με τον Κύριο, να καρποθώ εγώ αυτές τις θείες ιδιότητες, τις οποίες θα τις κάνω πράξη με τις ιδιότητες του κατοικώνα, και οι θείες ιδιότητες αυτές δεν είναι μόνο μια παθητική παρουσία ευδαιμονίας, αλλά σύν αυτό είναι και ενεργητικά ιδιότητες τις οποίες πράττω εν συνειδήσει και με εξουσία, όπως κάνουν οι Άγιοι. Έναν άλλον επιμερισμό των ιδιωτήτων του ανθρώπου μπορούμε να κάνουμε όπως κάνουν οι Άγιοι Πατέρες, λέγοντας τι? Όσον αφορά τα τάλαντα, και γι' αυτό θα μιλήσουμε τώρα. Τα τάλαντα χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Πρώτα είναι τα φυσικά τάλαντα. Τα φυσικά τάλαντα είναι αυτά που όλοι οι άνθρωποι έχουμε. Ή περίπου έχουμε. Τα φυσικά τάλαντα είναι πράγματα τα οποία αντιλαμβανόμαστε δεδομένα. Δηλαδή, φυσικό τάλαντο τι είναι για μένα, για τον άνθρωπο τώρα? Εγώ, ο λόγος, ο προφορικός λόγος. Τι είναι αυτό? Φυσικό τάλαντο. Η ικανότητα εσύ να ακούσεις, και λογικευμένα και κατά την ικανότητα που έχεις στη διάνοιά σου, ως λογικό, να αναποδεχθείς τον λόγο, αυτή την πρόταση που εγώ σου καταθέτω, όχι για τα θεολογικά μόνο γράμματα, γενικότερα. Σου λέω κάτι, εσύ μου απαντάς. Φυσικό τάλαντο είναι. Τα φυσικά τάλαντα είναι πολλά. Είναι στην ουσία ο ίδιος ο άνθρωπος, με όλη την ικανότητα που έχει, γι' αυτό και εξαιρείται όλης της δημιουργίας, μέσω των ιδιωτήτων του κατοικώνα, να ενεργείται, να δημιουργεί, να συνέρχεται, να επικοινωνεί και να πράττει έργο επικοδομητικών, το οποίο η κορύφωσή του αφορά τελικά τη σχέση του με το Θεό. Η παραβολή τώρα που θα διαβάσουμε από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο 25ο κεφάλαιο 14 και μετά, μιλάει είναι η παραβολή των ταλάντων. Αυτά τα τάλαντα τα οποία περιγράφονται εδώ δεν είναι τα χρήσματα του Αγίου Πνεύματος. Όχι. Εκεί είναι άλλα τάλαντα. Μιλάει για τα φυσικά τάλαντα που έχει ο άνθρωπος και τα οποία προημιακά θα πω, γιατί μετά θα το αναλύσουμε. Αυτά τα φυσικά τάλαντα, τα φυσικά χαρίσματα που δίδονται στον άνθρωπο, τηρουμένων των αναλογιών, ο άνθρωπος τελικά τα δαπανάει μόνο στην διεκπεραίωση του βίου και οποιοδήποτε άλλων σκοπιμοτήτων αποτυγχάνει. Θα δούμε αυτόν που αποτυγχάνει. Ή αυτά τα τάλαντα στη διαχείρισή τους έχουν ένα πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα, θα λέγαμε, κερδοφορίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πήρα τελικά 5 τάλαντα από το Θεό και τα έκανα 10. Σημαίνει ότι εργάστηκα το φυσικό χάρισμα που έχω, το τάλαντο, επιτρέψτε μου να πω. Το φυσικό χάρισμα είναι εγώ να μιλώ, εσύ να μιλάς και εγώ να ακούω. Η ικανότητα του προφορικού, του έναρθρου, του γραπτού λόγου. Μέσω τώρα των φυσικών ταλάντων, και τα φυσικά τάλαντα επαληθεύονται θετικά στη σκοπιμότητα της διαχείρισής τους, όταν και μόνο εργάζονται από και προς τον Θεό και τον συνάνθρωπο. Εγώ μπορεί να έχω ένα φυσικό τάλαντο, μια ωραιοτά της φωνής. Φυσικό χάρισμα. Ένα γεωπνευματικό. Φυσικό. Και να έχω μια ωραία φωνή σαν τον τάδε τραγουδιστή ή την τάδε τραγουδιστή, την δίνα τραγουδίστρια. Η ικανότητά μου αυτή τώρα όμως πώς εξαντλείται? Εξαντλείται στην εξυπηρέτηση της αμαρτίας και της φαυλότητας. Τότε το τάλαντο όχι μόνο μένει ανεκμετάλλευτο, αλλά δημιουργεί και παθογόνα και εφάμαρτη κατάσταση. Αλλιώς, εγώ αυτό το φυσικό χάρισμα που πήρα από τον Θεό, να έχω μια καλή έπεια, να έχω μια καλή φωνή, το χρησιμοποιώ να άδω
τα μεγαλεία του Θεού και κάθε τι το οποίο θα είναι χρήσιμο και σε μένα αλλά και στους ανθρώπους που το επικοινωνώ, ώστε ο άνθρωπος να συνευρεθεί με τον Θεό. Τότε το φυσικό αυτό τάλαντο εξαντλείται εύστοχα στη σκοπιμότητά του. Να ένα παράδειγμα. Επομένως τα φυσικά τάλαντα, τα οποία είναι τάλαντα παθητικά ή ενεργητικά, πάντα μέσα στην λογικότητα του ανθρώπου και στην ικανότητα του κατοικώνα, είναι αυτά τα οποία, και γι' αυτό λέγεται η παραβολή των ταλάντων ή των φυσικών χαρισμάτων, όπως το λέει ο Χρυσόστομος, τα οποία επαληθεύουν, και μόνο αυτά, επαληθεύουν τι? Τα πνευματικά χαρίσματα. Τα αγιοπνευματικά χαρίσματα. Γιατί? Πες ότι εγώ έχω ένα αγιοπνευματικό χάρισμα του κηρύγματος του λόγου. Πώς επαληθεύεται αυτό? Με το να κάνω παντομήμα? Όχι. Το χάρισμα της ποράς και της κατάθεσης του λόγου του Θεού πάντα, για την καλλιέπεια των ψυχών των ανθρώπων και τη θεραπεία, κατατίθεται με τι? Με το φυσικό χάρισμα. Με ποιο? Πώς επαληθεύεται? Πώς γίνεται πράξη? Με μένα. Με το λόγο. Το προφορικό ή το γραπτό. Το προφορικό θα πω. Γιατί και το γραπτό, η ικανότητα να γράψω, απαιτεί μια γνώση, απαιτεί λογικότητα, απαιτεί συνοχή και ούτω καθεξής. Αυτά είναι φυσικά χαρίσματα. Χαρίσματα, αλλά είναι φυσικά. Τα αγιοπνευματικά χαρίσματα είναι διαφορετικά. Και όπως σας είπα, το χάρισμα από την άλλη, της προφητείας. Εγώ είμαι προφήτης. Πώς θα προφητεύσω? Με παντομήμα? Δεν μπορώ. Μέσω του λόγου, του φυσικού χαρίσματος, θα καταθέσω την προφητεία, και για να είμαστε και τίμοι όσον αφορά το γεγονός του χαρίσματος αυτού, αλλά και την ερμηνεία της προφητείας, αλλιώς δεν υφίσταμαι ως προφήτης. Επομένως, τα φυσικά τάλαντα ή τα φυσικά χαρίσματα, τα οποία θα δούμε τώρα σε αυτή την παραβολή, είναι αυτά τα οποία επαληθεύουν τα αγιοπνευματικά χαρίσματα, και με αυτόν τον τρόπο εξαντλούν την παρουσία τους από το Θεό και την χρησιμότητα που έχουν. Πιστεύω να φτάνει αυτό. Αλλιώς οι άνθρωποι, έχοντας οι ίδιοι τα φυσικά χαρίσματα που έχουμε, ή φυσικά χαρίσματα που αφορούν το ίδιο πρόσωπο κατά την ικανότητα που του δίνει ο Θεός, κάποιον τον κάνει γιατρό. Δεν είναι αγιοπνευματικό χάρισμα με την έννοια του χαρίσματος όπου μυσταγωγικά και εν τη Εκκλησία εν της μυστηρίης δίδεται δια την σκοπιμότητα της θεραπείας των ανθρώπων εν Χριστώ. Όχι. Είναι ένα χάρισμα που δίδεται εξαιρετικά σε κάποιους ανθρώπους. Υπάρχουν δηλαδή φυσικά χαρίσματα που έχουν έναν κοινό παρανομαστή, και υπάρχουν και φυσικά χαρίσματα, πάλι φυσικά τάλαντα, που αφορούν τους ανθρώπους με κάποιες εξαίρετες ικανότητες και ιδιότητες. Δεν μπορούμε όλοι να είμαστε γιατροί ή ο άλλος κάνει αυτό. Φυσικά χαρίσματα είναι αυτά που αποδίδονται, αν θέλετε, και στα γονιδιακά αποτελέσματα και όχι μόνο, αλλά και αυτό πάλι δεν αλλάζει τη σκοπιμότητά τους. Και έτσι και ασκώ την ιατρική τέχνη. Αν ασκώ την ιατρική τέχνη, το φυσικό μου αυτό χάρισμα, με τρόπο ο οποίος αναδεικνύει το μεγαλείο της ύπαρξής μου στην πράξη αυτού του φυσικού χαρίσματος. Γιατί? Διότι παράλληλα έχω δημιουργήσει εν Χριστώ και μέσα μου αποδυνάμει ενεργεία τα αγιοπνευματικά χαρίσματα, τα οποία, αν θέλετε, πήρα από τη βάπτιση με το μυστήριο του χρήσματος, και αντί να ασκώ την ιατρική επιστήμη, το λέω τυχαίως, και να την ασκώ μόνο κάτω από το πρίσμα που έχω της φιλαργυρίας, να εκμεταλλευτώ τον συνάνθρωπο πράττοντας την, αλλά με γνώμον αυτό, τότε επιτρέψτε να πω ότι λαμβάνει χώρα πράξη το φυσικό αυτό χάρισμα, αλλά με έναν τρόπο θα έλεγα σχετικά διεστραμμένο, διότι ο γνώμονας λόγω παθογένειας, φιλαργυρίας, πράττεται έτσι. Από την άλλη, δεν θα λέγα τους γιατρούς να δουλεύετε δωρεάν, όχι. Από την άλλη, ένας άνθρωπος όμως, ο οποίος στα φυσικό και στα φυσικά χαρίσματά του, άμα τη σχέση με τον Θεό έχουν γίνει από δυνάμει ενεργεία και αγιοπνευματικά χαρίσματα, τότε ασκεί, παράδειγμα πάλι, την ιατρική του
επιστήμη την ασκεί με την χάρη του Αγίου Πνεύματος, όπως οι Άγιοι Ανάργυροι, όχι ως ανάργυρος, δεν θα πω έτσι, αλλά την ασκεί πραγματικά με γνώμονα το καλό και την θεραπεία του ασθενούς, που δεν τον βλέπει απέναντί του ως αντικείμενο ή ως χρήμα, αλλά δεδομένα ως ένας άνθρωπος του οποίου η καρδία και η αγιοπνευματική παρουσία μέσα του τον καθιστά φιλάνθρωπο και ενεργούμενο κατά τέτοιο τρόπο, όπου τελικά ομοιάζει με άνθρωπο του Θεού, με διάκονο του Θεού. Είναι λεπτομέρειες οι οποίες έχουν τα δικά τους όρια, αλλά εμείς κρατάμε ότι ο άνθρωπος, αν θέλουμε, όσον αφορά τα τάλαντα, τα χαρίσματα, χωρίζεται στα φυσικά χαρίσματα και τάλαντα με τις δικές τους ιδιαιτερότητες, με κοινούς παρανομαστές και με αριθμητές που πολλές φορές αφορούν μια μερίδα ανθρώπων, φυσικά τάλαντα όλα. Και πάμε τώρα στα άγιο πνευματικά μετατάλαντα, τα χαρίσματα, τα οποία είναι μέσα στην Εκκλησία, ενεργητικά και παθητικά, και τελούνται μόνο μέσα στην Εκκλησία για την καλλιέργεια των ανθρώπων, αποκλειστικά μέσα στην Εκκλησία, και δεν αφορούν κανέναν άλλον. Διότι αν είμαι γιατρός, είτε είμαι ένθεος, είτε είμαι άθεος, ασκώ την λειτουργική μου, την ιατρική μου επιστήμη σε όλους, ανεξαιρέτως. Είτε είναι μαύρος, άσπρος, Έλληνας, Τούρκος, Μεξικάνος, Παοκτσής ή Αριανός, δεν έχει σημασία. Τα αγιοπνευματικά όμως χαρίσματα, η εξάντλησή τους και η χρησιμότητά τους είναι μέσα στην Εκκλησία. Παράδειγμα, η ιεροσύνη, ως αγιοπνευματικό χάρισμα θα πω. Πού εξαντλείται και μόνο? Στην Εκκλησία. Πουθενά αλλού δεν έχω χρησιμότητα εγώ. Πουθενά. Και αυτή είναι η διαφορά. Εδώ θα μιλήσουμε για τα φυσικά χαρίσματα, τα οποία, όπως είπαμε, και αυτά θα πρέπει να εξαντληθούν με τέτοιο τρόπο, ώστε να επαληθευτεί η ορθή χρήση τους, επαληθευμένη η ορθή χρήση τους, να επιβραβευτεί, αν θέλετε, από τον Θεό η προσπάθεια του ανθρώπου να πολλαπλασιάσει τα τάλαντα αυτά, δηλαδή να τα εργαστεί με τέτοιο τρόπο, να τα δαπανίσει με τέτοιο τρόπο, ο οποίος θα αφορά τελικά την κοινωνία των συνανθρώπων του και το αποτέλεσμα. Λοιπόν, κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο 25, 25ο κεφάλαιο, 14ος στίχος. Και να διαβάσουμε το Ευαγγέλιο. Είναι ωραίο. Πάρτε μια Καινή Διαθήκη, στη μετάφραση, η οποία έχει τα προβλήματά της. Στο πρωτότυπο, όσοι ξέρετε λίγα γραμματάκια. Ξεκινήστε δηλαδή, σαν ιστοριούλα. Δεν θα κάνει κακό, δεν πειράζει. Δεν βαριστομαχιάζει. Δεν παθαίνεις τίποτα. Λίγο. Ξέρεις, σε σχέση με τον Χριστό, λίγο γίνεται. Θέλει συνήθεια. Δεν είναι από την μια μέρα στην άλλη. Λέει κάποιος, είδα τον Άγιο Παΐσιο. Δεν ξεκίνησε ο Παΐσιος τη Δευτέρα και την Τρίτη έγινε Παΐσιος. Ήταν μια πορεία ζωής. Όλα θέλουν τον χρόνο τους. Όλα θέλουν δουλειά. Ας ξεκινήσουμε από κάπου. Λίγο. Και λίγο στην αρχή στην Εκκλησία. Όλα θέλουν συνήθεια. Και ο παπάς θέλει συνήθεια. Με βλέπουν καμιά φορά με τα παιδάκια, τρομάζουν, εκπλήσονται. Και εγώ θέλω συνήθεια. Μέχρι να συνηθίσει το μάτι του άλλου επάνω μου. Και ούτω καθεξής. Αλλά να κάνουμε κάτι, να κινηθούμε κάτι. Είπαμε, γιατί το κόστος των επιλογών μας στη σχέση μας με το Θεό δεν εξαντλείται στη σχέση μας με το Θεό. Δεν είμαι εγώ και ο Θεός. Και αν δεν κάνω το χατήρι του Θεού θα με τιμωρήσει. Είναι κοσμολογικό το αποτέλεσμα. Υπάρχει μια πορεία στην αιωνιότητα, η οποία έχει ένα αλφα κόστος. Και αυτό το κόστος διαπραγματευόμαστε εδώ. Δεν καθόμαστε εδώ να θρησκεύουμε. Κάθε έννοια θρησκείας ή λατρείας του Θεού αφορά μόνο την ειδωλολατρεία. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία ούτε θρησκεύουμε ούτε λατρεύουμε κανέναν Θεό με τον τρόπο που γίνονται. Εδώ δημιουργείται μια σχέση του Θεού και του ανθρώπου, του ανθρώπου και του Θεού, με την αμεσότητα της ανθρωπίνης φύσεως του Κυρίου, όπου το συγγενές συναντάει το συγγενές και μπορεί να συνέλθει, και τα αποτελέσματα είναι εντυπωσιακά σε έναν άνθρωπο που είναι κοιλίας μητρός νεκρός. Ώστε και η νέκρωση αυτή και η συντήρηση και ο πολλαπλασιασμός αυτής της νέκρωσης, αν συνεχιστεί σε αυτό το βίο, τα αποτελέσματα στην αιωνιότητα θα είναι το λιγότερο από καρδιωτικά. Γι' αυτό η Εκκλησία καμία λατρεία δεν επαληθεύει, καμία θρησκεία δεν υπαγορεύει. Όχι. Από μόνα τους αυτά είναι άστοχα και δεν έχουν να δώσουν τίποτα στην ψυχή του ανθρώπου.
Η Εκκλησία είναι ένας μοναδικός θεραπευτικός εν Αγίο Πνεύματι χώρος. Εμείς είμαστε ασθενείς, μένει μόνο να καταλάβουμε ποια είναι η ασθενειά μας και να μην αποκλειστούμε μόνο στην βιολογική ευρωστία που έχουμε ή νιώθουμε και μας ξεγελάσει αυτό. Και μέσα εκεί δημιουργείται με τον ιατρό, δημιουργείται σχέση. Δεν βρίσκω έναν γιατρό σε κάποια εφημερεύοντα νοσοκομεία ή ξέρω εγώ σε ένα ιατρείο με τον οποίο η σχέση θα είναι τυπική ή φιλική. Ούτε καν φιλική δεν είναι με τον Χριστό. Εδώ πράτεται μία σχέση με τον Χριστό βαθύτατα κοινή. Η συγγένεια με τον Χριστό ως αποτέλεσμα της σχέσης είναι τέτοιας ποιότητας και αυτό αποζητάει ο Κύριος, ώστε να ομοιάσει ο άνθρωπος τόσο πολύ τον ίδιο, που όπως λέει ο Μέγας Βασίλειος, να μην ξεχωρίζει πλέον ο άνθρωπος από τον Θεάνθρωπο. Σεις φίλοι μου εστέ, αν τη θυμηθούμε εκεί, στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. 25-14 κατά Ματθαίον. Ως περγάρ άνθρωπος από δημόν, εκάλεσεν τους ιδίους δούλους και παρέδοκεν αυτοίς τα υπάρχοντα αυτού. Κι ο μεν έδωκεν 5 τάλαντα. Ο δε 2. Ο δε 1. Εκάστο κατά την ιδίαν δύναμη. Και απεδίμησε. Μάλιστα. Υπάρχει κάποιος άνθρωπος από δημόν, καλεί τους δούλους του και τους παραδίδει τα υπάρχοντά του. Παραδίδει αυτά που έχει ως Θεός και ως ικανότητα που έχει, τα παραδίδει στους ανθρώπους. Αυτός ο άνθρωπος αποδημεί. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ενώ είναι εδώ ο Χριστός, γι' αυτόν εννοεί, δεν είναι εδώ. Είναι, μάλλον έχει αναλυφθεί στους ουρανούς. Αυτό δεν σημαίνει ότι απουσιάζει. Αυτό όμως από η αποδήμηση αυτή δείχνει από τη μία τον χρόνο που θα δώσει, διότι λέει δίνω και αποδημώ και έρχομαι. Άρα υπάρχει ένα περιθώριο χρόνου και μόνο της διαχείρισης των ιδιωτήτων και των χαρισμάτων που θα σας δώσω. Αποδημώ και επιστρέφω και έρχομαι. Ποιος χρόνος είναι αυτός? Ο βιολογικός. Του καθενός. Εκάλεσε τους ιδίους δούλους και παρέδωκεν αυτοίς τα υπάρχοντα αυτού. Ό,τι μας δίδει ο Κύριος από τη δημιουργία μας. Εκκυλίας μητρός. Σε κάποιον δίνει 5 τάλαντα. Σε κάποιον 2, σε κάποιον 1. Και το ότι δίνει 5, 2, 4, 7, 17 ή τέτοιο δεν σημαίνει ότι ο Κύριος κάνει κάποιες επιλογές σύμφωνα με τους όρους εμπάθειας ή συμπάθειας που έχει. Όχι. Ο Κύριος αγαπάει ανεξαιρέτως όλους. Αλλά δίδει τα τάλαντα αναγνωρίζοντας, καταρχάς τα δίδει για την ομορφιά της ποικιλομορφίας. Και όπου όλοι οι άνθρωποι να μην είμαστε το ίδιο, να εργαστούμε όλοι από κάποιους τόπους ειδικούς, κάποιες ιδιότητες ειδικές, κάποιες εξειδικεύσεις και όλο αυτό να μπορεί να δημιουργήσει την ανάγκη των ανθρώπων μεταξύ τους να συνευρίσκονται, ώστε ο κάθε άνθρωπος να έχει την ανάγκη του άλλου στο τάλαντο που έχει, είτε κοινό είτε ακοινώνητο, και εκεί να δημιουργείται η κοινωνικότητα που απαιτείται. Και η κοινωνικότητα που απαιτείται, διότι ξέρω εγώ, άμα δω ένα γιατρό, εγώ θα πρέπει, ξέρετε, θα μπω κατευθείαν στην εργασία αρετών χωρίς να το έχω καταλάβει. Αν πάω σε ένα γιατρό, τι πρέπει να κάνω? Μαθητεία, να ακούσω. Θα πεις τη γνώμη σου, σαν τη γνώμη που είχε ο καθένας, όπως έχει ο νεοέλληνας, έχει γνώμη για τα πάντα, όποιος και αν είναι, από τον εγράμματο ή αγράμματο. Ακόμα και εγράμματος να είσαι, έχεις εξειδικεύσει σε μία επιστήμη. Εγώ πια, ξέρω εγώ, ειδίκευσα σε αυτή. Δεν μπορώ να μιλήσω για τα ιατρικά φαινόμενα. Δεν θα κάθομαι, ξέρω εγώ, να μιλάω για τα εμβόλια, για το ένα, για το άλλο, χωρίς να έχω, όχι την απαιτούμενη γνώση. Τίποτα. Με γνώμονα τα βιντεάκια. Επομένως, η ομορφιά του διαμοιρασμού των ταλάντων, 5, 2, 1 εκεί, είτε κοινά είτε ακοινώνητα, υποβάλλει και τους ανθρώπους στην ανάγκη να συνευρεθούν, να βγουν από την ύπαρξή τους και στη σχέση με κάποιον που έχει τη λύση του προβλήματός τους, αυτοί τι να κάνουν? Να αποκτήσουν πνεύμα μαθητείας, να συνεργαστούν, να υποβάλουν κάτω σε παρέτηση του εγωισμού τους και της γνώμης τους, να υπακούσουν στα κελεύσματα του ανθρώπου που θα τους υποβάλει μέσα σε μια θεραπεία και αγωγή. Και αυτό η Εκκλησία θυμίζει, έτσι είναι η Εκκλησία. Ή ο μοναχισμός, ή ο τρόπος με τον οποίο ο άνθρωπος
πρέπει τι να κάνει, να σιωπήσει και να υποβάλει τον εαυτό του από την φιλαυτία και τη γνώμη του και τη φιλογνωμία σε αυτό που λέγει ο Κύριος. Απαρνησάς το εαυτόν. Εσύ πλέον δεν υφίστασαι, σιωπάς, ακολουθείς και μαθαίνεις. Ούτε γνώμη, ούτε στάση, αλλά αυτά τώρα αφορά μια πορεία άλλη. Και δίδει στον καθένα κατά την ιδία δύναμη. Η διάκριση του Κυρίου, το τι θα δώσει στον καθένα, ώστε να το εργαστεί, είπαμε, είτε κοινά αυτά που θα εργαστούμε, είτε ακοινώνητα, αλλά και η δύναμη, δια της ικανότητας και η δύναμη να εργαστώ αυτό το φυσικό χάρισμα. Η δύναμη δεν αφορά την ικανότητα να εργαστώ το φυσικό χάρισμα εύστοχα, επικοινωνώντας τα αγιοπνευματικά χαρίσματα. Όχι. Η δύναμη να πράξω αυτό το χάρισμα, το τάλαντο να πράξω αυτό το... Έχω πάρει ένα τάλαντο και παίρνω και τη δύναμη από τον Θεό να το πράξω με τους καλύτερους όρους, οι οποίοι όμως θα αφορούν πάντα τι? Την βουλητική μου ικανότητα. Έτσι. Δεν ξεχνάμε ότι ο άνθρωπος είναι πλασμένος ελεύθερος από το Θεό, ως λογικό, και έχει την ικανότητα με το αυτεξούσιό του, έχει την βουλητική ικανότητα, η οποία η βουλητική ικανότητα της επιλογής είναι αυτή η οποία θα επιδράσει και επιδράσει στον άνθρωπο δια των επιπτώσεων, δια των επιλογών του. Είμαι αυτός και αν με την βουλητική μου ικανότητα, η οποία θα περάσει μέσα από κάποιες κινήσεις και στοές, είμαι γιατρός. Αν αυτή η βουλητική μου ικανότητα και έχοντας επιβληθεί μέσα μου διεστραμμένες διαθέσεις, η βουλητική μου ικανότητα κινείται μέσω του τάλαντου, δια της φιλαυτίας και της φιλαργυρίας, στο να πράττω αυτό το φυσικό τάλαντο της ιατρικής, αλλά έχοντας ο ίδιος καταντήσει και καταστήσει την ύπαρξή μου φύλαυτη και φιλάργυρη, εργάζομαι αυτό το τάλαντο, αλλά το εργάζομαι μόνο με γνώμονα την ικανοποίηση του πάθους. Και αφού λοιπόν τα μοιράζει αυτά τα τάλαντα ο Κύριος και απεδίμησε. Αποδημώ, έρχομαι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο άνθρωπος αφού παίρνει, είπαμε, όλες τις πλούσιες δωρές από τον Θεό, αφήνεται εκεί ελεύθερος, χωρίς να υπάρχει ένας Θεός από πάνω του μπαμπούλας να του λέει τι να κάνει, ώστε ο άνθρωπος να κρυθεί, έχοντας όλη την πρίκα, να κρυθεί στη διαχείριση αυτή της πρίκας εν ελευθερία, και ο Κύριος συστέλει τόσο πολύ την ύπαρξή του ώστε ο άνθρωπος να εργαστεί ελευθέρος. Εδώ είναι, παντού είναι, πανταχού παρόν, αλλά τόσο ελευθέρος, συστέλλεται τόσο πολύ ώστε να μας κάνει να πιστεύουμε ότι σχεδόν δεν υπάρχει. Τόσο πολύ θέλει να μην επηρεάσει τους ανθρώπους στην παρουσία του και να μην τους εξεβιάσει με μια παρουσία η οποία θα προδίδει εξουσία. Και θα έκανε όλους τους ανθρώπους τότε να υποβάλουν το σέβας ενώπιον του Θεού, αλλά όχι από αγάπη και από ελεύθερη επιλογή, αλλά δουλικά και φοβικά. Και είναι κάτι που δεν το θέλει ο Κύριος. Επομένως αυτά τα φυσικά χαρίσματα, τα τάλαντα που λέμε, που δεν πρέπει να σπαταληθούν με τρόπο που περιγράψαμε και πρέπει μέσα από αυτά, το ζητούμενο τώρα, και αφορά όμως μόνο την Εκκλησία, να αναδειχθούν τα πνευματικά χαρίσματα, τα αγιοπνευματικά τάλαντα. Αλλά αυτό είναι το επόμενο. Το επόμενο, τα αγιοπνευματικά χαρίσματα, αφορά μόνο τους ανθρώπους της Εκκλησίας. Τα φυσικά χαρίσματα αφορούν όλη την ανθρωπότητα και όλη η ανθρωπότητα έχει πρικοδοτηθεί με αυτά τα χαρίσματα από τον Θεό στην φύση της, από την άλλη μόνο μέσα στην Εκκλησία και με τρόπο απτό, περιγραφόμενο, με έναν εγχειρίδιο πράξης, οδηγεί το άνθρωπο σε μία σχέση η οποία τελικά δια του Αγίου Πνεύματος θα καρποθώ και τα χαρίσματα του ιδίου Αγίου Πνεύματος εν το φωτί σου ψώμεθα το φωτί με τα αποτελέσματα που έχει. Τα αγιοπνευματικά χαρίσματα από την άλλη μέσα στην Εκκλησία, τα οποία επαληθεύονται με τα φυσικά χαρίσματα, τι κάνει? Βγήκε ο σπύρον του σπήρε των σπόρων αυτού. Πώς βγήκε να το σπείρει? Με τα χέρια? Όχι. Εδώ μιλάμε για τη σπορά του λόγου. Πώς γίνεται η σπορά του λόγου στην Εκκλησία? Με τα φυσικά χαρίσματα. Τι? Με το λόγο. Ή με τον γραπτό λόγο. Το γραπτό λόγο δεν έπεσε από τον ουρανό, κάποιο χεράκι κάθισε
και με την ικανότητα του φυσικού τάλαντου, το οποίο και αυτό μπολιάστηκε μέσα από μάθηση και γνώση και με την αγιοπνευματική εμπειρία, καταθέτει λόγο δόκιμο και ωφέλιμο μέσα στην Εκκλησία. Τα αγιοπνευματικά χαρίσματα μπορούμε να κάνουμε δύο χονδροειδείς κατηγοριοποίησεις και να πούμε είναι τα ενεργητικά και τα παθητικά. Ενεργητικό χάρισμα είναι η πράξη, παράδειγμα, της κήρυξης του λόγου από άμβονος, από τον ιερέα, όπου βγαίνει να σπείρει το λόγο. Και είναι από κάτω όποιοι και αν είναι. Είτε έχουν τη διάθεση, είτε δεν έχουν, είτε είναι εχθροί, είτε είναι φίλοι, αλλά είναι παρόντες στην Εκκλησία. Από τη στιγμή που είναι παρόντες στην Εκκλησία, η Εκκλησία πράττει το έργο της. Τώρα, εσύ μπορεί να είσαι παρόν στην Εκκλησία και να μην θέλεις το ένα, να μην θέλεις το άλλο. Αυτό αφορά εσένα. Δηλαδή να είσαι παρόν, αλλά να είσαι δεδομένα απόν, ή να μην αποδέχεσαι αυτό, ή να ζεις επιλεκτικά την Εκκλησία. Εδώ τώρα μιλάμε εδώ ένα άλλο θέμα που αφορά τελικά τον άνθρωπο που αστοχεί γενικότερα να καρποθεί της παρουσίας του στην Εκκλησία. Αυτό είναι άλλο θέμα. Η κήρυξη του λόγου είναι ένα ενεργητικό χάρισμα, εξωστρεφές, δημόσιο. Υπάρχουν χαρίσματα τα οποία είναι παθητικά. Τι? Ο έχων ότα ακούει να ακουέτο. Αφορούν μόνο τον ακροατή ή την ακροάτρια. Είναι δική μου ικανότητα από το Πανάγιο Πνεύμα. Τι σημαίνει να ακούω? Όχι να ακούω με τα ανατομικά μου αυτάκια, και αν δεν ακούω να πάω στον οριλά, αλλά να μπορώ να ακούσω τον λόγο με τα αυτάκια μου, φυσικό χάρισμα, να τον ερμηνεύσω στη λογικότητά του, υποκείμενο, ρήμα, αντικείμενο, πάλι φυσικό χάρισμα, δεν έχουμε μπει ακόμα στα αγιοπνευματικά χαρίσματα, της ικανότητας της ακρόασης, τον έχων ότα ακούειν, ακουέτο, και αυτό μετά από μέσα, αφού διενεργηθεί όλη η χρησιμότητα των φυσικών χαρισμάτων, μέσα μου να αρχίσει το Πανάγιο Πνεύμα να το ερμηνεύει, να απολαμβάνω εγώ αυτά τα αποτελέσματα, να δημιουργεί τις διαθέσεις που χρειάζεται και εγώ να μπω στη διαδικασία με την χάρη του Παναγίου Πνεύματος να το κάνω πράξη. Σαν τη σπορά που πέφτει σε δρόμο, σε πέτρα, με ζυζάνια, λέει καθαρό το χωράφι. Εκεί λοιπόν λειτουργούν τα αγιοπνευματικά χαρίσματα, τα οποία πάντα όμως στην αρχή τους τα φυσικά χαρίσματα συντελούν την ικανότητα τώρα εδώ πομπός, ενεργητικά, δέκτης, παθητικά. Το παίρνω, το ακούω. Κάποιος ακούει και λέει άσε μας ρε παπά τώρα, μας πρίζει και εσύ, ξέρω, έχουμε και δουλειές. Κάποιος από εδώ μπαίνουν, από εκεί βγαίνουν. Κάποιος ακούει, καταλαβαίνει αλλά δεν καταλαβαίνει. Κάποιος δεν αφήνει ο πονηρός να καταλάβει. Κάποιοι δεν έχουν ή καθόλου την δεκτικότητα ή την ελάχιστη δεκτικότητα και θέλουν περισσότερη βοήθεια. Όλο αυτό λοιπόν περιγράφει τους ανθρώπους από τα φυσικά τάλαντα προς τα αγιοπνευματικά τάλαντα, τα οποία επαληθεύονται μόνο μέσα στην Εκκλησία. 25-16. Και απεδίμησε ο Κύριος. Σ' αφήνει στην ελευθερία σου, από τη στιγμή που φεύγει σημαίνει ότι θα και θα έρθει. Και αυτός ο χρόνος το θα έρθω δεν αφορά τη Δευτέρα παρουσία. Όχι. Ο χρόνος είναι ο βιολογικός σου χρόνος, ο βιολογικός μας χρόνος, ο βιολογικός μου χρόνος. Η εξάντληση λοιπόν αυτών των πραγμάτων που θα γίνουν μόνο εδώ. Ευθέως πορευθείς, ο τα 5 τάλαντα λαβών, εργάσα το εν αυτής και κέρδισε άλλα 5. Ως αυτός ο τα 2 εκέρδισε άλλα 2. Ο δε το εν λαβών απελθών, όριξεν γην και έκρυψε το αργύριον του Κυρίου αυτού. Άδω το. Η ευστοχία και η αστοχία. Είτε έχω τα 5, είτε τα 2, το 1, το 3, μέσα από αυτήν την, είπαμε, τον κοινό παρανομαστή φυσικών ταλάντων και άλλα και αριθμητή φυσικών ταλάντων, τα οποία εκεί επιμερίζονται στα πρόσωπα, η διαχείρισή τους, είπαμε, έγινε με γνώμονα την καλλιέργεια, την καλλιέπεια του ανθρώπου στον κόσμο τούτο, δηλαδή όσον αφορά την παραγωγή πολιτισμού, η πνευματικότητα, όχι. Εδώ αυτά είναι εκκλησιαστικά γεγονότα. Το εκκλησιαστικό γεγονός στην ανθρωπολογία του ένα πράγμα λέει και κάνει. Ο άνθρωπος όπως δημιουργήθηκε από τον Θεό, με όλη αυτή την πρίκα του κατοικώνα και των ιδιωτήτων που απορρέουν από το κατοικώνα και των φυσικών ταλάντων,
έχουν μία σκοπιμότητα. Ο άνθρωπος εξέπεσε με το προπατορικό αμάρτημα και αμαυρώθηκε. Εκεί ο άνθρωπος απέκτησε κάποιες δια της πτώσεως αναγκαιότητες για να μπορεί να υφίσταται οι δερμάτινοι χιτώνες. Μέσα από εκεί συνεχίζουν να ισχύουν και να δουλεύουν τηρουμένο των αναλογιών και προσαρμοσμένα τα φυσικά τάλαντα. Επιτρέψτε μου να πω ότι ένα από τα φυσικά τάλαντα είναι και η γενετήσια ορμή. Η διαχείριση της γενετήσιας ορμής ως φυσικό γνώρισμα, ως φυσικό χάρισμα, στην διαχείρισή της και ο νοήτο έχει τα αποτελέσματα. Μάλλον έχει αποτελέσματα που κρίνονται είτε εύστοχα είτε άστοχα. Ο άνθρωπος λοιπόν κάτω από αυτήν την πραγματικότητα του προπατορικού αμαρτήματος, εκκυλίας μητρός, έτσι έρχεται. Και με όλη αυτή την επίκτητη μεταεργασία που γίνεται, όπου επικτήτως μετά αμαρτάνει και δημιουργούνται όλα αυτά που δημιουργούνται, Στέλιο μη με παίρνεις τηλέφωνο τώρα, όλα αυτά μέσα στην Εκκλησία έχουν ένα γνώμονα. Όχι τον άνθρωπο να αφιερωθεί στον κόσμο για να παράξει είτε έργο πολιτιστικό, είτε έργο κερδοφόρο, είτε έργο καριέρας, είτε έργο δεν ξέρω τι. Για την Εκκλησία και μόνο για την Εκκλησία, ο άνθρωπος υφίσταται στον κόσμο και έχει μίαν προοπτική, έναν προορισμό, μία σκοπιμότητα. Και αν δεν την πράξει, τότε τα αποτελέσματα είναι ολέθρια. Για την Εκκλησία ο άνθρωπος με τα χαρίσματα που λέμε δεν έρχεται στον κόσμο με σκοπούς οι οποίοι οι άνθρωποι δημιούργησαν, ενώ είναι μέσα. Οι άνθρωποι τα πολιτοποίησαν ως σκοπιμότητες και τα εξειδανίκευσαν τόσο πολύ, ώστε ο άνθρωπος από τη στιγμή που αντιλαμβάνει τον κόσμο γύρω του να πυροβολείται με δεδομένη πληροφορία στα όρια της απειλής και του εξεβιασμού και της, αν θέλετε, και της ψυχολογικής βίας ψυχικής, ότι ο σκοπός του ανθρώπου είναι να παντρευτεί, να κάνει παιδιά, να κάνει αυτό, να κάνει εκείνο. Και αν δεν τα κάνει, θα πρέπει να αισθάνεται λειψός. Έτσι κινείται ο κόσμος και έτσι κινείται ο ελλαδικός χώρος, ή τουλάχιστον έτσι κινούνταν. Όχι. Όλα αυτά είναι τα μέσα. Για τι μέσα? Ούτε σκοπός του ανθρώπου είναι εδώ να δημιουργήσει καριέρα, να δημιουργήσει το ένα ή το άλλο. Όχι. Όλα αυτά είναι δρόμοι, τα μέσα, γιατί? Για μας στην Εκκλησία πάντα. Για αυτούς που είναι εκτός Εκκλησίας και μακράν, δικαίωμά τους να πιστεύουν και να κάνουν ό,τι θέλουν. Στην ελευθερία τους. Ο άνθρωπος έρχεται στον κόσμο με μία σκοπιμότητα. Ένεκα του προβλήματος που κουβαλάει κοιλίας μητρός. Μία. Για να δούμε λίγο. Μάρθα, Μάρθα, περί πολλά τη βάζεις, ενός δε στη χρία, ή σε άλλη περίπτωση ζητείτε πρώτα και μόνο τη βασίλεια των ορών και τα αυτά πάντα θέλει σας προσθεθεί ή σας αφαιρεθεί, όπως λέγει ο Κύριος. Αυτό το οποίο είναι μοναδική προτεραιότητα, δεν έχουμε επιλογές, του ανθρώπου είναι να συναντηθεί με τον Κύριο και να μπει σε αυτή τη δικασία θεραπείας. Εάν δεν γίνει αυτό, επιτρέψτε μου κάτι πολύ σφοδρό, που κάποιους ίσως τους εξεπλήξει περίεργα, δυσάρεστα. Εάν δεν γίνει αυτό και δεν θεραπεύσει την υφιστάμενη κατάσταση που ο άνθρωπος ζει εκκυλίας μητρός, καλύτερα να μην είχε γεννηθεί. Και μένουμε εκεί. Οι δρόμοι για να επιτελέσω τούτο το έργο, συνάντηση, σχέσεις με το Θεό και το να αποκομίσω μέσω αυτής της σχέσης την θεραπεία που χρειάζεται στην οδύνη του προπατορικού αμαρτήματος, των παθών, ως εφέσεις μέσα μου και τις πράξεις των αμαρτιών, η χρονικότητα δηλαδή, η αμαρτία είναι η χρονική επαλήθευση του πάθους, τότε όλο τον κόσμο να έχω κερδίσει, όλα όσα η μαμά μου έχει πει να κάνω και να χαρεί, παντρεύτηκα και έκανα και παιδάκια και τις έκανα και γκονάκια και είμαι καλός ανθρωπάκος και πήγα και καλά στη ζωή μου και έκανα καλή δουλίτσα και η στεροφημία μου είναι καλή, όλα αυτά να τα κάνω και ακόμα περισσότερα, τι λέει ο Παύλος, όλο τον κόσμο να κερδίσω. Πλανητάρχης. Δεν έπραξα με τίποτα, Κύριε. Ζημιώθηκα κιόλας. Εάν δεν, ζημιώθηκε η ψυχή μου. Εάν δεν συναντήθηκα, εάν δεν συναντηθώ με τον Κύριο, που είναι ο μοναδικός σκοπός της ζωής του ανθρώπου, να συναντηθώ με τον Κύριο και να θεραπευτώ
Και εδώ και η σχέση μας με τον Κύριο μάλλον δεν έχει τον τρόπο της θεραπείας μιας ασθένειας. Είναι τόσο σφοδρή η ασθένεια, η οδύνη του προπατορικού και των επικτήτων επάνω μας, που όταν ο Κύριος κάποια στιγμή κάνει διάγνωση του ανθρώπου, τι λέει, για θυμηθείτε εκεί στην εικόνα του μαθητού του που θέλει να πάει να θάψει τον πατέρα του, αφήστε τους νεκρούς να θάψουν τους σε αυτόν νεκρούς. Ο Κύριος όταν κάνει διάγνωση σε μας, πάμε σε ένα γιατρό και κάνουμε εξετάσεις και κάνουμε τα κτηνογραφίες και κάνουμε και αξονικούς τομογράφους και αίματα και ούρα και τα πάντα. Κάθεται μετά ο γιατρός, έλα το παιδάκι, κάνει τη διάγνωση. Είσαι τόσο, είσαι εκείνο, έχεις εκείνο, θα περάσει, πάρε αυτό, ή έχεις καρκίνο και θα πεθάνεις 6 μήνες ή κάτι άλλο. Εδώ ο Κύριος δεν μας κρίνει καν ασθενείς έστω και βαριά. Θα ήταν κάτι κι αυτό. Η διάγνωσή του είναι απόλυτη. Είστε νεκροί. Στο νεκρό μπορείς να κάνεις κάτι? Τίποτα. Βγήκε και η ώρα του θανάτου και πάει για ταφή. Αυτό λοιπόν που γίνεται στον Κύριο γίνεται μια νεκρανάσταση. Ένας άνθρωπος που εξ αρχής, ο ίδιος άνθρωπος παραμένων, εξ αρχής μεταμορφώνεται, εξ αρχής ανασθένεται, εξ αρχής μεταποιείται. Γι' αυτό και ο παλαιός ασκός δεν μπαίνει μπαλώματα. Καινούριος ασκός. Στο ίδιο πρόσωπο, στην ταυτοπροσωπία μου, στο πρόσωπο που είναι ένα και μοναδικό, στην υπόστασή μου, ως γνώση, με την αυτογνωσία και αυτοσυνειδησία που είμαι, χωρίς να καταργείται, και μεταμορφώνομαι ολικά ως νεκρανάσταση. Αυτός είναι ο σκοπός του ανθρώπου. Αν ο άνθρωπος δεν το κάνει αυτό, καλύτερα μην είχε γεννηθεί. Ο βιολογικός χρόνος θα περάσει γρήγορα, θα αποτύχει και θα πετύχει πράγματα και θα κάνει, δεν θα κάνει παιδάκι, οτιδήποτε άλλο. Ο χρόνος αυτός ο βιολογικός μπροστά στην αιωνιότητα είναι ένας κόκκος άμμου, μπροστά στην όλη άμμο αν θέλετε, σαν παράδειγμα, τίποτα δηλαδή. Και αυτός ο αστείος βιολογικός χρόνος όπου εγώ θεώρησα ότι η σκοπιμότητά του είναι να κάνω το ένα και το άλλο, αυτός θα κρίνει τελικά και την ποιότητα της ύπαρξής μου στην αιωνιότητα. Δείτε πόσο σφοδρό και υπεύθυνο είναι. Μόνο η Εκκλησία μπορεί να κομίσει αυτά τα νέα. Μόνο η Εκκλησία μπορεί να περιγράψει, να προειδοποιήσει, να προτρέψει και να θεραπεύσει τελικά τον άνθρωπο. Κανένας άλλος. Και η Εκκλησία πότε? Όταν η Εκκλησία πράττει το έργο της, το μοναδικό αυτό έργο. Η Εκκλησία δεν έχει να κάνει πολλές δουλειές. Να κάνει και από εδώ, να κάνει και από εκεί, να κάνει συναυλίες, να κάνει δεν ξέρω εγώ τι, να χορεύει από εδώ, να κάνει τραλά από εκεί, να κάνει πολιτιστικά δρόμενα από εδώ. Επιτρέψτε μου. Θα έρθει και η ώρα για να χαρίσει. Η δουλειά της Εκκλησίας είναι μία. Και απαιτεί απόλυτη ετοιμότητα στα όρια της θυσίας, αυτοκτονικά. Η ικανότητα να κηρύξει και να φωνάξει στον κόσμο «Μετανοείτε γάρ ήγη και η βασιλεία των ουρανών». Λάβετε τα μέτρα σας, θεραπευθείτε εν Χριστώ, διότι αυτό, εκείνο και το άλλο. Εάν δεν πράττει αυτό το μοναδικό έργο η Εκκλησία, ανθρωπίνως, τότε κάτι δεν γίνεται καλά. Τότε η Εκκλησία εκπίπτει από το έργο της. Σου βάλαμε δηλαδή να κάνεις μία δουλειά και δεν την κάνεις. Και επιμένες οι άνθρωποι που είναι στην Εκκλησία με την διαχείριση όλων των μυστηρίων δεν ορίζονται ως διαχειριστές. Εγώ δεν είμαι διαχειριστής πολυκατοικίας. Αλλά η διαχείριση όλων αυτών που μου παραδίδει ο Χριστός στα χέρια μου ώστε εμπράκτος και λογικά να πράττονται αύριο Θεία Λειτουργία είναι μέσα στα όρια αυτού του κηρύγματος, της θεολογίας, της ανάγκης να φωνάξεις για μετάνοια τους ανθρώπους και οι εισερχόμενοι με την καλή τους προαίρεση στην Εκκλησία να υποβληθούν σε αυτή τη θεραπευτική σχέση με τον Κύριο με τους ποιμένες οι οποίοι γνωρίζουν το έργο τους και τον τρόπο που θα πρέπει να πράξουν αυτή την εν Χριστώ θεραπεία. Μόνο διαχειριστής δεν είναι ο ιερέας. Πολύ τυπικό είναι αυτό. Διαχειρίζομαι τα πράγματα και πρέπει να τα διαχειριστώ πολύ σωστά. Ναι, αλλά πρέπει να υπάρχει από πίσω τους η θεολογική ικανότητα και ευστοχία, διότι παραλαμβάνω ασθενείς, παραλαμβάνω νεκρούς, όπως και εγώ νεκρός. Ή ήμουν, και τους παραλαμβάνω και πρέπει μέσα από μια διαδικασία
των μυστηρίων που θα διαχειριστώ, ναι, αλλά όχι έτσι στήρα, λειτουργώ για να λειτουργώ, και αύριο είναι του Αγίου Τάδε και της Αγίας Δίνα και χρόνια πολλά, φάτε πιείτε και του χρόνου. Δεν είναι αυτό θεραπευτική οδός. Δεν συντηρείς τους νεκρούς. Οι νεκροί γεμίζουν τις εκκλησίες και χαίρονται με τις νεκραναστάσεις των άλλων. Έρχονται οι νεκροί και χαίρονται με την νεκρανάσταση του Αγίου Παϊσίου και λένε χρόνια πολλά. Οι νεκροί με αφορμή την εορτή της νεκρανάστασης ενός αδελφού που κάποτε ήταν νεκρός και τώρα ζει, του Παϊσίου, θα πρέπει εγώ να υποβληθώ στο παράδειγμα αυτό, να πάρω και εγώ τη σειρά μου μέσα σε μια εκκλησία η οποία ορθά κηρύττει και προτρέπει και διαθέτει και εμπνέει τους ανθρώπους, για να μπει και σε μένα η χάρις του Κυρίου μέσα μου, ο απεινιδωτής αυτός, και να γίνει και σε μένα η νεκρανάσταση. Αυτή είναι η δουλειά της Εκκλησίας. Δεν χαίρονται τα μέλη, τα νεκρά μέλη της Εκκλησίας, τις νίκες και τις ζωές των άλλων. Δεν ζούμε τις ζωές των άλλων. Ή απλά παρακαλάμε αυτούς που τελικά είναι ζωντανοί, εμάς τους νεκρούς που είμαστε εδώ και δεν ξέρουμε ότι είμαστε νεκροί, απλώς να μεσιτεύσουν για τον εξοραϊσμό της νεκρότητας του παρόντος βίου. Ούτε αυτό είναι Εκκλησία. Αυτό είναι τυχοδιοκτισμός. Ιδιοτέλεια κρύβεται πίσω από αυτό. Και πλήρης ανικανότητα του ανθρώπου να διαβάσει και τον εαυτό του και τον κόσμο. Την πορεία του. Όχι. Εδώ παίρνω το νουμεράκι μου, αντιλαμβάνομαι την νεκρότητά μου, με τη χάρη του Θεού, γιατί χωρίς τη χάρη του Χριστιανού ο Κύριος δεν οικοδομήσει εικονισμά την νεκοπία σαν οικοδομούντες, και μπαίνω κι εγώ στη σειρά μου, συνοδοιπορώντας με τον Κύριο και με τη βοήθεια της Παναγίας και των Αγίων, από νεκρός να γίνω ζωντανός, ένα Αγίο Πνεύματι, να ζήσω. Και τότε και μόνο, και χαρά και πανήγυρις και γλέντι και τα πάντα. Αλλά να υπάρχει λόγος. Όταν δεν υπάρχει λόγος και όταν οι νεκροί παραμένουν νεκροί και δεν ξέρουν ότι είναι νεκροί και ότι αυτή η νεκρότητα θα συνεχιστεί και στην αιωνιότητα με χειρότερους όρους εκεί, τότε το να παρηγυρίζουν είναι το λιγότερο σουρεαλιστικό. Το λιγότερο. Και ονόνοητο. Όπως μου το είχε πει ένας γλυκύτατος ιερομόναχος κάποτε, ένας παππούλης γλυκός ωραίος. Μία δουλειά σε βάλαμε εκκλησία να κάνεις. Μία, όχι 5, 10, 15. Μία. Αυτήν, κάτι. Μην αφήσεις τη δουλειά που έχεις να κάνεις. Παρασυρθείς από τον κόσμο, εκοσμικευτείς και ασχολείσαι και εσύ μετά του κόσμου. Τότε δεν κάνεις τη δουλειά σου. Γιατί σε βάλαμε εκεί. Διότι το ράσο δεν με δικαιώνει. Κανείς δεν δικαιώθηκε κοντά στον Κύριο. Ούτε η μήτρη του και η αδελφή του. Κανένας. Δεν σε δικαιώνει δηλαδή το σχήμα. Το πώς θα διαχειριστείς το σχήμα και τις σχέσεις σε δικαιώνει. Αν δηλαδή την εργαστείς εύστοχα και θεραπευτείς. Αυτό. Μετά δε πολύ χρόνων, στο 25-19, έρχεται ο Κύριος των δούλων εκείνων και συνέρει λόγων μετά αυτόν. Είπαμε έφυγε και έρχεται. Ο βίος μας. Και συνέρει λόγο μετά αυτόν. Καλεί τον καθέναν από εμάς και θέλει να δει πως εργαστήκαμε. Και θέλει να δει πως εργαστήκαμε και αναλόγως να πράξει. Αν πράξει, κατά την εργασία μας. Γιατί ο Κύριος δεν θα πράξει τιμωρητικά έναν του ανθρώπου κάτι. Ο παράδεισος και η κόλαση δεν είναι εκ του Θεού. Είναι εξ ανθρώπων γεγονότα. Δεν είναι τόπος ο παράδεισος ή η κόλαση. Είναι τρόπος. Τι τρόπος? Τρόπος του ανθρώπου στη διάθεση, στη δεκτικότητα. Έρχεται λοιπόν ο Κύριος των δούλων και θέλει να δει ο καθένας τι έπραξε. Εγώ και εσύ. Ο χρόνος δηλαδή του βίου μας και η κρίση του Κυρίου. Πότε γίνεται αυτό να δει τι πράξαμε? Γίνεται και εδώ, κατά την παρουσία του βίου, όταν έχω σχέση με το Θεό. Συνολικά όμως, τελειωτικά και μοναδικά θα γίνει πότε? Όταν πεθάνω, όταν κοιμηθώ. Όταν διχοτομηθεί η ύπαρξή μου σώματος και ψυχής, και εκεί θα παρουσιαστώ
σε αυτό το προήμιο της 8ης ημέρας, ενώπιον αγγέλων και δαιμόνων και ενώπιον του Κυρίου, και θα αρχίσω να κρίνομαι κατά την διαχείριση του βίου μου. Κατά την διαχείριση του βίου μου, από τα φυσικά τάλαντα στην αγιοπνευματική σχέση και χαρίσματα, τα οποία επαληθεύουν τη θεραπεία με Χριστό, αυτό θα φανεί εκεί. Και μας φωνάζει ο Κύριος έναν. Κάνει το σχήμα. Δεν είναι έτσι. Αλλά τι θέλω να πω. Όπως εγώ διάγω τον βίο μου και έχω συγκεκριμένες ιδιότητες και δεκτικότητες, τώρα έχω πυρετό. Ποιος έχει πυρετό? Εγώ. Ποιος δεν έχει πυρετό? Εσύ. Τι είναι ο πυρετός? Δικό μου γεγονός που το υφίσταμαι σε μένα, μέσα μου, στην ύπαρξή μου. Τι μου κάνει ο πυρετός? Με υποβάλλει σε συγκεκριμένες αλλοιώσεις, διότι είμαι τρεπτών. Ωραία. Άρα το αποτέλεσμα αυτής της καταστάσεως επάνω μου, η οποία είναι οδυνηρότατη, τοξική, περιγράφεται ως κόλαση. Άρα ο κάθε άνθρωπος προσωπικά, στην μοναδικότητα της ύπαρξής του και σε αυτά που ο ίδιος θα υφίσταται, γι' αυτό και είτε εν παραδείσο είτε εν κολάσει, πολέμων εισήν, θα είναι διαφορετικές οι δεκτικότητες και οι πρόοδοι που θα συμβαίνουν εκεί. Άλλος δηλαδή θα μακαρίζεται, αν θέλετε, 1%, 2, 5, 7, 8, 9, 30, 35, ή άλλος θα κολλίζεται 1%, θα κολλάζεται ή 3, ή 5, ή 75, και όλο αυτό πάντα στην ικανότητα ή στην ανικανότητά του, έσω και έξω. Έσω εκ των παθών τεθεραπευμένων ή όχι, και έσω, ναι, και έξω αλλά και έσω από την πανταχού παρουσία της αναστάσιμης φωτοχυσίας, της θείας και άκτης ενέργειας του Θεού, η οποία θα υποβάλει εκεί τον άνθρωπο, θα τον υποβάλει πραγματικά σε ικανότητες ή ανικανότητες. Και προσελθώνω τα 5 τάλαντα λαβών, προσύνεγγεν άλλα 5 τάλαντα, λέγον, Κύριε, 5 τάλαντα μη παρέδωκας. Είδε, άλλα 5 τάλαντα εκέρδισα. Έφη αυτό ο Κύριος αυτού. Ευδούλε αγαθέ και πιστέ. Επί ολίγα εις πιστός, επί πολλών σε καταστήσω. Εισέλθε εις τη χαρά του Κυρίου σου. Προσερθών δε και τα 2 τάλαντα είπεν, Κύριε, 2 τάλαντα μη παρέδωκας. Είδε άλλα 2 τάλαντα εκέρδισα. Έφη αυτό ο Κύριος αυτού. Ευδούλε πιστέ και αγαθέ. Επί ολίγα εις πιστός, επί πολλών σε καταστήσω. Εισέλθε εις τη χαρά του Κυρίου σου. Νομίζω είτε από το πρωί είτε πριν είπαμε την ευστοχία του να διαχειριστώ. Πάντα τώρα εδώ η παραβολή των ταλάντων αφορά μόνο αφορά τι παραβολή? Τα φυσικά χαρίσματα, τα οποία είναι κοινά ή ακοινώντα μεταξύ των ανθρώπων. Τα περισσότερα είναι κοινά, ο λόγος, όλα όσα αφορούν την ανθρωπότητα, η γενετήσια ορμή και οτιδήποτε άλλο. Κάποια άλλα που αφορούν ιδιαίτερες ικανότητες, δεν μπορούμε όλοι να γίνουμε γιατροί, χρησιμοποιώ πάντα κάτι τυχαία. Αυτός ο άνθρωπος όμως δεν τα εργάστηκε μόνο στη σκοπιμότητα του βίου. Είναι ένας πετυχημένος άνθρωπος. Πήρα εγώ το τάλαντο από το Θεό να είμαι ένας καλός επιστήμονας εκεί, το εργάστηκα στη ζωή μου, έκανα χρήματα, έκανα αυτά. Όχι, δεν εννοεί αυτό εδώ. Μόνο αυτό δεν εννοεί εδώ. Αλλά με το τάλαντό μου πολλαπλασιάστηκε γιατί? Διότι η μόνη του σκοπιμότητα τελικά, δυστυχώς για πολλούς, μέσα αν θέλετε και από την καλλιέργειά του στον κόσμο, βεβαίως, γιατί ο άνθρωπος είναι ψυχή, είναι και σώμα και είμαστε μια δεδομένη πραγματικότητα απτή σε αυτόν τον κόσμο, δεν είναι φαντασιακός αυτός ο κόσμος, θέλει και τον τρόπο του, θέλει και την κίνησή του, βέβαια δεν είμαστε θεροβάμονες, αν είναι δυνατόν, ούτε μανιχαϊστικά σκεφτόμαστε, ούτε δοκίτες είμαστε. Ναι, αλλά μέσα από τον ρεαλισμό αυτής της ζωής, η οποία θέλει και τον τρόπο της και τη δουλειά της και την εργασία της και τα χρήματά της και όλα τα οποία είναι μια απτή πραγματικότητα την οποία πρέπει και να τη δουλεύσουμε και να τη συντηρήσουμε πάντα τίμια και εύστοχα, όλα όμως θα πρέπει να έχουν ένα γνώμονα, μια κίνηση, μια προοπτική που, τον Χριστό δηλαδή, η χριστοκεντρική θεώρηση της ύπαρξής μου και η βασιλεία των ουρανών. Να μην τα πράττω με γνώμονα μόνο αυτόν το βίο και τελικά να έχω αποφανθεί, αν θέλετε, να έχω αποφανθεί και να πω ότι όλα εδώ τελειώνουν, όλα εδώ πληρώνονται, ό,τι φάω και ό,τι πιω και ό,τι άλλο και τελικά αυτό. Να μην έχω δηλαδή αυτήν την μερική ικανότητα, την ανικανότητα τελικά
να αναγνωρίζω ως βίο και ως σκοπό του βίου τούτο τον βιολογικό χρόνο και να κάνω ό,τι χρειάζεται σε αυτό τον χρόνο και μετά το τέλος. Όχι. Αυτό το κάνει μόνο ένας νεκρός άνθρωπος. Αυτά είναι τα αποτελέσματα της νεκρότητας του ανθρώπου. Αλλά μέσα από αυτή τη σχέση με τα πράγματα που είπαμε, όπου και ως καλός νοικοκύρης και ως καλός εργάτης και ως καλός, αν θέλεις, και ως καλό αφεντικό και ως καλός επιστήμον και ως καλός ιερέας και ως καλός οδηγός και ως καλός γιατρός, ό,τι και να είμαι μέσα από αυτό και με την ανάγκη που θα πρέπει να βγάλω χρήματα, να ζήσω την οικογένειά μου, να πληρώσω τις υποχρεώσεις μου, βεβαίως και βεβαιότατα όλα αυτά, να έχουν ένα γνώμονα όμως όλα αυτά, τα οποία θα οδηγήσουν την ύπαρξή μου, αλλά και την ύπαρξη των μελών της οικογένειας μου και άλλους, μέσα από την καλλιέπεια τώρα και την καλλιέργεια αυτών των χαρισμάτων, στην κίνηση και μόνο προς τον Θεό, όπου και η κίνηση προς τον Θεό μπορεί να γίνει μέσα από τα φυσικά χαρίσματα. Πώς δηλαδή? Κάποια στιγμή ακούω για τον Θεό. Ακούω. Φυσικό χάρισμα. Κάποια στιγμή πηγαίνω στην εκκλησία. Τι σημαίνει αυτό? Φυσικό χάρισμα. Βολητική ικανότητα που αποφασίζω να πάω, παίρνω τα ποδαράκια μου και περπατάω. Είναι μια φυσική ικανότητα. Να το. Επομένως εξαντλώ δηλαδή και τα φυσικά μου χαρίσματα, όχι η σκοπιμότητα μόνο αυτού του βίου, αλλά τα εξαντλώ σε αυτό που για τον λόγο που και μόνο και πραγματικά δίδονται, για να βρεθώ κάποια στιγμή με τον Θεό, να ικανωθώ αυτής της σχέσης και θεραπείας, πάντα θεραπείας. Με τον Χριστό θεραπευόμαστε. Και αυτό αφορά τους ανθρώπους της Εκκλησίας. Αν οι άνθρωποι της Εκκλησίας δεν έχουν υποβληθεί εύστοχα στην εν Χριστώ θεραπεία της ψυχοσωματικής τους ολότητας, τότε είτε ως τον Φαρισαίο είτε ως τον αδελφό του ασώτου, απλά βρίσκονται εκεί, απλά θρησκεύουν, απλά είναι κάτω από ένα πλέγμα δυσόπιτης θρησκοληψίας, με γνώμονα μια σχέση με έναν Θεό, ο οποίος δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένας αντικατοπτρισμός της ιδείας μου της ύπαρξης, και όλα τα χάλια που κουβαλάει ο άνθρωπος της Εκκλησίας, όχι γενικότερα, ο οποίος δεν έχει αντιληφθεί ότι πρέπει, αφού πρώτα του κηρυχθεί εύστοχα, να υποβληθεί εύστοχα κάτω από αυτή την θεραπευτική αγωγή με τον Χριστό, και δεν είναι εκεί να θρησκεύει και να κάνει κάποιες πράξεις για τις οποίες κάποια μέρα περιμένει και από τον Κύριο επιβράβευση και αναγνώριση. Όχι. Ένας τέτοιος άνθρωπος, επιτρέψτε μου να πω, τζάμπα χάνει το χρόνο του μέσα στην Εκκλησία. Καλύτερα να μην ήταν. Και το λέω με συνείδηση και ταπείνωση. Η Εκκλησία είναι ιδιαίτερος χώρος. Πολύ ιδιαίτερος. Αν ξεκινήσεις στραβά ή αν το πάρεις στραβά, κάποια στιγμή στραβά θα πηγαίνεις. Χρειάζεται σιωπή, υπακοή και πνεύμα μαθητείας. Να ξεχάσεις ότι ήξερες, να υποβληθείς της μάθησης και της γνώσης του κόσμου, του χώρου της Εκκλησίας και τι μοναδικά προσφέρει, και εκεί με αυτό και με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος μετά να υποβάλεις την ύπαρξή σου κάτω από αυτή τη θεραπευτική αγωγή, η οποία εδώ είναι το δυσκολότερο έργο. Αυτό που σας είπα το κάνει μια μικρή μειοψηφία μέσα στην Εκκλησία. Και επιτρέψτε μου και κάτι να πω, γιατί και εμείς που είμαστε μέσα στην Εκκλησία, όπως και εσείς, όπως όλοι οι άνθρωποι, ό,τι γίνεται φαίνεται. Εσύ, εγώ που ερχόμαστε στην Εκκλησία, περισσότερο ή λιγότερο όταν το κάνουμε, φαίνεται η σκοπιμότητά μας. Άλλος έρχεται, ξέρω εγώ, γιατί είναι των θεσμών. Και αφού είναι των θεσμών, θα έρθει και θα καθίσει εκεί και θα κάνει μπροστά, γιατί πρέπει για λόγους χ. Και φαίνεται ακόμα και αν είσαι των θεσμών και έρχεσαι εθιμοτυπικά ή για λόγους ψηφοθυρίας. Επίτρεψε μου να σου πω, φαίνεται αν αγαπάς τον Χριστό ή όχι. Όχι συναισθηματικά. Αν δηλαδή έρχεσαι με την ειλικρίνεια ενός μέλους της Εκκλησίας, ο οποίος με ταπείνωση θα υποβάλλεσαι σε αυτή τη θεραπευτική αγωγή του Κυρίου. Φαίνεται, όλα φαίνεται, τίποτα δεν είναι κρυφτό. Μην νομίζω ότι δεν έχουν γνώση οι φύλακες. Απλώς τα βλέπεις και λυπάσαι. Είτε τη δική σου την κατάδια, τη δική μου για τα δικά μου προβλήματα, είτε για τον κόσμο ο οποίος χρησιμοποιεί τελικά την Εκκλησία για να υπηρετήσει το επάγγελμά του, το θεσμό του, τη θέση του, οτιδήποτε άλλο ή άλλους ιδιωτελείς σκοπούς. Όλα φαίνονται. Δεν κοροϊδεύεις κανέναν, τον εαυτό σου κοροϊδεύεις. Κοιτάξτε να το πάρεις αλλιώς και άσε είτε τις πρωτοκαθεδρίες είτε οτιδήποτε άλλο. Πάρ' το αλλιώς πραγματικά και εγώ μαζί, τώρα που μπορούμε.
τώρα που εφημερεύει το νοσοκομείο, δηλαδή ο βίος τώρα, μετά δεν θα εφημερεύει, μετά δεν έχει γιατρό. Οι άνθρωποι λοιπόν αυτοί, είτε στα 5 τα άλλα είτε στα 2, αυτή η ποικιλομορφία που είπαμε, εργάστηκαν ορθά. Δεν επιβραβεύονται. Δεν περιμένει κάποιον ο Κύριος να τον επιβραβεύσει. Όχι, μη γέννη το Κύριε. Το αποτέλεσμα της το αποτέλεσμα της καλής διαχείρισης αυτών των φυσικών χαρισμάτων τελικά προς στη σχέση του με τον Θεό και με αποτέλεσμα και το συνάνθρωπος φιλανθρωπία, ήδη το αποτέλεσμα το γεύεσαι και διενεργείται από αυτόν τον βίο. Εκεί ο Θεός δεν σε αποκαθιστά, ούτε σε επιβραβεύει και σου λέει μπράβο καλό μου παιδί, πάρει ένα γλυφιτζούρι. Όχι. Αυτά ο λόγος δαπανάται έτσι στην προσπάθειά του να συνοηθούμε, να καταλάβουμε. Εκεί ο Θεός απλώς τι κάνει? Περιγράφει, αποφαίνεται αυτό που εσύ αισθάνεσαι, αυτό που είσαι. Και ο Κύριος το βλέπει, αν θέλετε το χαίρεται μαζί σου, διότι εργάστηκες ορθά σε αυτό το βίο, το περιγράφει, το διαλαλεί στην αιωνιότητα, διότι ήδη γεύεσαι εσύ και εκεί θα το γεύεσαι πολλαπλασιαστικά το αποτέλεσμα αυτής της σχέσης, που πλέον τώρα δεν είναι σχέσεις θεραπείας και κάθαρσης, αλλά σχέσεις συνουσίας. Γίνεσαι Θεός κατά χάριν. Σεις φίλοι μου είστε. Απολαμβάνεις τον Θεό, οι θείες ιδιότητες σε εμπλουτίζουν κατά πάντα, με σένα να είσαι δεδομένα, όχι παθητικά παρόν ή παρούσα, αλλά εκεί, με την αυτογνωσία και την αυτοσυνειδησία σου. Με την μοναδικότητα της υποστάσεως, είμαι ο τάδε, είμαι ο δίνα. Και ο Κύριος σε συγχαίρει, αν θέλετε, αναγνωρίζει έναν άνθρωπο ο οποίος εργάστηκε, δούλε, εργασία θέλει και είναι επίπονη, αγαθέ και πιστέ. Η αγαθότητα και η πίστη είναι οι προϋποθέσεις, όχι η πίστη των περισσότερων που λένε πιστεύω στο Θεό έτσι, από το μυαλό μου, από το σπίτι μου. Ένα σκύλο, μια γάτα να ρωτήσει σήμερα, πιστεύουν. Όλοι πιστεύουν. Και οι δαίμονες πιστεύουν. Αλλά δεν ωφελούνται. Μία πίστη ως μη ικανότητα βεβαίωσης δεδομένων πραγμάτων που πιστεύω αλλά που δεν έχω δει ακόμα ή δεν έχω εμπειρικά γευτεί και τα αισθάνομαι ή τα γεύομαι σκιωδώς, που γίνεται πράξη και η πράξη ένεκα της δύναμης της πίστης επιφέρει τα αποτελέσματα. Πίστη χωρίς έργα εκκλησιαστικά, δηλαδή χωρίς έργα σε πορεία πνευματική, η οποία πνευματική πορεία με ό,τι απαιτείται και τα αποτελέσματά της, να ξέρετε καμία πίστη κανενός από μας δεν θα σε δικαιώσει πουθενά. Αυτός που κάθεται έτσι σχεδόν με αφέλεια και βλακωδός και διαφημίζει την πίστη του, δεν καταφέρνει τίποτα. Και οι δαίμονες έχουν κεφρί του. Η πίστη στην Εκκλησία, για να δούμε λίγο τον Απόστολο Παύλο, τον Απόστολο Ιάκωβο στην επιστολή του. Αν θέλετε επαληθεύεται, δεν χρειάζεται επαλήθευση, αλλά επαληθεύεται μόνο δια της πράξης. Και η πράξη ποια είναι? Η πορεία μέσα στην Εκκλησία με συγκεκριμένη οδό και συγκεκριμένες πράξεις, οι οποίες δεν είναι τίποτα άλλο παρά η συνοδοιπορία εν Χριστώ σε αυτή τη θεραπεία. Επί ολίγα εις πιστός. Όλο αυτό που ζούσες και έζησες, λέγει ο Κύριος, κάτω από την οδύνη, είπαμε, του προπατορικού αμαρτήματος, όπου έρχεσαι στη ζωή νεκρός, και όλο αυτό που βίωσες και μέσα στη ζωή σου, όλο αυτό είναι όχι απλά το λίγον, αλλά είναι το διαστραμμένο της ύπαρξης από τη μία. Ο άνθρωπος δεν είναι πλάστιος, είναι όπως είμαστε τώρα, να ξέρετε, όσο και καλά να είμαστε, είμαστε ένα αποτέλεσμα, είμαστε το αποτέλεσμα του προπατορικού αμαρτήματος. Αυτό που ζούμε τώρα είναι η κατάντια του ανθρώπου, όχι η φυσικότητα του ανθρώπου. Δεν είναι πλάστηκε έτσι ο άνθρωπος. Ένα το κρατούμε. 2.
ακόμα και αυτά τα οποία έχεις ως ιδιότητες επάνω και με τις οποίες εργάστηκες μέσα από την οδύνη της ανθρωπίνης φύσεώς σου, που είναι όλο αναγκαιότητα, πόθη και πάθη, άρα εργάστηκες κάτω από πολύ δυσμενείς όρους και μέσα από μία ανύπαρξη η οποία κινείται στα όρια της σχετικής ανυπαρξίας. Εσύ όμως εργάστηκες και προσπάθησες θυσιαστικά, εξαντλώντας όλα αυτά τα οποία θα μπορούσαν να σε ξεγελάσουν και να σε οδηγήσουν αλλού, στην κοσμικότητα, για να κερδίσεις τον Κύριο. Πάμε τώρα αυτό που λέει, να το ερμηνεύσουμε. Εσύ καρπόθηκες της δικής μου παρουσίας, διότι τα φυσικά σου χαρίσματα κάποια στιγμή άρχισαν να εξαντλούν και να εξαντλούνται μόνο στη σχέση μου μαζί σου, και φυσικά με τη σχέση του στον κόσμο, στην εργασία και αυτά, αλλά αποκλειστικά στη σχέση μου μαζί σου. Αυτά που καρπόθηκες ένεκα και της πορείας και της ανάγκης να γίνονται έτσι τα πράγματα, είναι πολύ λίγα σε αυτά τα οποία εγώ θα σου δώσω στο επόμενο τώρα ποιοτικό βήμα της ζωής σου. Αν δούμε, ο άνθρωπος είναι 3 βαγόνια. Είπαμε, το πρώτο βαγόνι είναι ο βιολογικός χρόνος, το δεύτερο βαγόνι είναι η μέση κατάσταση, ο άνθρωπος όπου νεκρός διχοτομείται, η ψυχή εκεί, το σώμα εδώ νεκρώνεται, και το τρίτο βαγόνι είναι η κοινή ανάσταση, άρα η επανασύσταση του ανθρώπου και η πορεία στην αιωνιότητα. 1, 2, 3 βαγόνια. Το κάθε βαγόνι, ξεκινώντας από το πρώτο βιολογικό, έχει τις δικές του ποιοτικές και μη αναβαθμίσεις. Εδώ τώρα που ήρθες, λέγει ο Κύριος, με αυτά τα ολίγα που γεύτηκες εκεί, τα οποία ήταν πολλά για εδώ, αλλά είναι πολύ λίγα σε αυτά τώρα, σε αυτή τη συνθήκη ένεκα της εργασίας που έκανες, εγώ θα εμπλουτίσω την ύπαρξή σου και εγώ θα σου δώσω. Και αυτό γίνεται ήδη από τη μέση κατάσταση, δηλαδή από τον θάνατο του ανθρώπου, τον βιολογικό, όπου η ψυχή ανεβαίνει εκεί που ανεβαίνει, στη μέση κατάσταση, και απολαμβάνει πολλαπλασιαστικά σε σχέση με αυτά που από εδώ απολάμβανε και τον επλήρωναν. Ενώ αυτά που απολάμβανε δεν ήταν ικανά να νιώθει άνθρωπος πληρωμένων, μην απολύεις τώρα. Είναι τόσα λίγα σε αυτά που ο Κύριος, ένεκα της ικανότητας, ένεκα της θεραπείας και της ικανότητας που επήλθε λόγω της θεραπείας, στην ύπαρξη, είναι υπαρξιακό το γεγονός, και ο άνθρωπος απολαμβάνει τι? Απολαμβάνει τελικά τον ίδιο τον Κύριο. Και εκεί είναι όλο το μυστικό. Και το απολαμβάνω τον Κύριο δεν είναι μονοδιάστατο. Έχει πολλές, έτσι αν θέλετε, ιεραρχήσεις. Πολλά είναι τα αστέρια στον ουρανό. Αστήρα αστέρος όμως διαφέρει λαμπρότος, όπως θα πει και ο Ψαλμοδός και ο Απόστολος Παύλος. Έτσι. Ο σκοπός του ανθρώπου είναι μια μέρα σε έναν Θεό που θα είναι αποκεκαλυμμένος κατά την δόξα της θεότητάς του και κατά την πανταχού παρουσία του, ο άνθρωπος να είναι ικανός όχι απλά να τον ανέχεται και να τον αντέχει, θα το δούμε αυτό παρακάτω τώρα, αλλά να απολαμβάνει, έστω κατά τον ελάσσονα τρόπο, να απολαμβάνει τον Κύριο στην παρουσία του. Εάν δεν θεραπευτεί ο άνθρωπος από δεδομένες ασθένειες εκκυλίας μητρός και των επικτήτων μετά, που απλά επιβαρύνουν συνεχώς την ύπαρξη του ανθρώπου, τότε δεν θα μπορέσει αυτόν τον Χριστό ως είναι, όχι κατά τη διάθεση του Χριστού, αλλά κατά τη δική του ικανότητα και διάθεση, να τον απολαύσει. Και θα το δούμε στον τρίτο φίλο μας τώρα εδώ, ο οποίος αποτυγχάνει. Αυτή η δούλη λοιπόν, και ο Κύριος εισέλθε στη χαρά του Κυρίους. Εισέλθε στη χαρά του Κυρίους. Ο παράδεισος, η βασιλεία των ουρανών. Τι είναι όλα αυτά? Τίποτα δεν είναι όλα αυτά ως τόποι. Ο Χριστός είναι όλα αυτά. Πώς λέει ο Άγιος Πορφύριος εξαιρετικά. Ο Χριστός είναι τα πάντα. Ο Χριστός είναι ο παράδεισος. Και ο Χριστός είναι ο παράδεισος γιατί εγώ ως παράδεισο το βλέπω. Τον αισθάνομαι και το γεύομαι. Αυτό δεν το έχεις εξ αρχής. Αυτό πρέπει να το κερδίσεις. Όχι ως αξιομισθία, ως αποτέλεσμα θεραπείας. Μια διεστραμμένη και άρρωστη ψυχή δεν μπορεί να δει και να αποφανθεί. Δεν μπορεί να δει τον Χριστό και να τον απολαύσει με χαρά και μακαριότητα. Διεστραμμένο θα τον βλέπει. Ο δούλος λοιπόν που είναι ευγνώμων
υπηρέτησε τον Κύριο και τον συνάνθρωπο. Σε αυτό το διτό χαρακτήρα φυσικών χαρισμάτων, με την ομορφιά να τα πράξω, και γεωπνευματικών χαρισμάτων. Βλέπω το βίντεο τώρα και θα έλεγα σε κάποιους φίλους, γενικότερα έτσι, με πολύ αγάπη. Έχουμε χρόνο για τηλεόραση. Και φτάνει, βρε παιδί μου, εσύ ο καθένα. Δεν βαρέθηκες πια με τόση τηλεόραση. Και τι βλέπεις πια στην τηλεόραση? Τι είδες δηλαδή? Τι σου δώσε στην ψυχή σου? Δεν έχεις καταλάβει ότι να είναι νεκρότητα? Ότι άλλα αποζητάει η ψυχή. Για άλλα είναι. Και εμείς αντιλαμβανόμαστε μόνο σε αυτή την νεκρότητα ξυλοκέρατα. Εκεί να παίζουμε τα ξυλοκέρατα, με τα κόπρανα, με τον εμετό μας, και να το θεωρούμε ότι αυτό είναι το δεδομένο. Εσύ, εγώ, μέχρι τώρα, τι κατάφερες, τι κατάλαβες δηλαδή? Γι' αυτό ήρθες στον κόσμο? Αυτό νομίζω ότι είναι? Διότι ζούμε εγώ και εσύ μαζί που είμαστε στα 50 μας, 52, σε ένα φίλο μιλάω τώρα για αυτά και αυτά. Και πέρασε μια ζωή με πόνο, με πίκρα, με αυτά. Έτσι δημιουργηθήκαμε από το Θεό. Τι Θεός είναι αυτός τώρα? Για να έρθουμε μέσα σε μια πίκρα? Τι ζωή είναι αυτή? Για να κάνουμε 5 πράγματα και σε λίγο τελειώνουμε, φεύγουμε. Πόσο θα ζήσουμε? Με όρους πάλι βιολογικούς. Το προσδόκιμο ζωής. Πόσο θα ζήσεις? Αυτό ήταν και μετά χάνομαι. Αυτό το υπέροχο δημιούργημα, παρά τα προβλήματά του, αυτό ήταν να φύγει? Δεν φιλοσόφησες ποτέ την ύπαρξή σου? Δεν μπορεί έστω μια γλυκύτατη φιλοσόφηση, μια γλυκιά αδολεσχία να σε οδηγήσει τουλάχιστον μέσα στην πρόταση ζωής του Θεού και να καταλάβεις? Εκεί, πάντα περιορισμένος, εκεί νεκρωμένος από την ιδεολογία σου, τον αρνητισμό σου, ας την τηλεόραση. Δεν φεύγει η τηλεόραση. Δεν έχει τίποτα να σου προσφέρει. Μη σου πω να την πετάξει από τον παράθυρο. Τίποτα δεν σου χρειάζεται. Και πολλά πρέπει να αφήσεις. Γιατί δεν τρώγονται. Δεν σου δίνω τίποτα. Είναι σαν να με βλέπεις εμένα τώρα να έχω ένα χώμα εδώ και να τρώω με ένα κουτάλι. Έχει να μου δώσει τίποτα? Αυτό κάνουμε. Εκεί έχουμε αφοσιωθεί. Πολλά πρέπει να αλλάξουν. Όχι με όρους ηθικούς και ανήθικους και ξέρω εγώ με όρους. Όχι, μακρά από μας. Πρέπει ο νεκρός να ζήσει, να αναστηθεί. Συνηθίσαμε όμως την νεκρότητά μας όπως οι τυφλοπόντικες της γης, οι οποίοι γεννιούνται μέσα στο σκοτάδι και απολαμβάνουν το σκοτάδι. Και η παραμικρή υποψία φωτός τι τους κάνει, τους ενοχλεί. Αυτό πάθαμε κι εμείς. Ας την τηλεόραση. Ο Κύριος λοιπόν τον τιμάει αυτούς τους δούλους που εργάστηκαν και τους δοξάζει με τρόπο αφάνταστο. Αγαθός είναι ο άνθρωπος που θεραπεύτηκε εν Κυρίω και διακόνησε τον συνάνθρωπο. Δείτε λίγο, τώρα είπαμε, Χριστός και συνάνθρωπος. Πάντα συνάνθρωπος. Από τα φυσικά τάλαντα και τα αγιοπνευματικά τάλαντα που επαληθεύουν τα φυσικά, πάντα με αποτέλεσμα και γνώμονα, αφού εν Χριστώ εργάζομαι, αν εν Χριστώ πραγματικά θεραπεύομαι, το αποτέλεσμά μου είναι η διάθεση προς τον άλλον, αφού θεράπευσα την φιλαυτία, την φιλαργυρία, την φιλοδοξία, την φιλιδονία και όλα όσα με περιχαρακώνουν στην ύπαρξή μου, ανοίγομαι τεθεραπευμένος και τι κάνω? Διατίθεμαι πλέον σε αυτόν που ήταν απέναντί μου και ήταν κάποτε εχθρός, από εχθρός έγινε άνθρωπος και τελικά γίνεται συνάνθρωπος. Εγώ ως συνάνθρωπο τον βλέπω. Για να φτάσω σε εκείνο που λένε οι Άγιοι Πατέρες, η χαρά του να γίνεται χαρά μου. Αλλά αυτό θέλει δουλίτσα. Ο Κύριος απαιτεί μόνο το απαιτούμενο κέρδος. Ποιο είναι αυτό δηλαδή? Δεν απαιτεί τίποτα παραπάνω. Και πώς μεταφράζεται αυτό? Απαιτεί δηλαδή από αυτό που σου έδωσε το κέρδος, τα 5, δες άλλα 5. Τι? Απαιτεί να δει αν το διαχειρίστηκες καλά. Ποιο είναι αυτό το απαιτούμενο κέρδος? Το οποίο το αποζητάει, όχι αν το καρποθεί ο ίδιος. Το αποζητάει γιατί σου δόθηκε κάτι ως κεφάλαιο για να βγάλεις κέρδος, διότι εσένα θα ωφελήσει. Όχι με καπιταλιστικούς όρους, αλλά με όρους τώρα εδώ θεραπείας. Ποιο είναι αυτό λοιπόν το απαιτούμενο κέρδος? Το οποίο ο Κύριος το απαιτεί. Απαιτεί να το πράξεις. Γιατί το απαιτεί? Τι ρήμα να χρησιμοποιήσει? Γιατί θέλει βαθύτατα να θεραπευτείς. Εν ελευθερία, αλλά θέλει. Γιατί αν δεν θεραπευτείς, αλίμονός σου. Να, τι σημαίνει απαιτεί?
Δηλαδή τι, να μετανοήσει, να ασκηθεί, να καθαριστεί, να ευλογηθεί, να ομολογήσει, να μιλήσει, να παρενέσει, να συμβουλέψει, να κηρύξει, να αγαθοεργήσει, να διακονήσει, να μαρτυρήσει. Και να τα πράξω σε μένα και όχι μόνο μετά σε μένα, αλλά και μετά αυτό να το μεταλαμπαδεύσω και να εργαστώ φιλάνθρωπα και ιεραποστολικά στο συνάνθρωπό μου, πάντα είπαμε στα όρια μιας εκκλησίας η οποία θεραπεύει τον άνθρωπο. Να τα φυσικά χαρίσματα, να και να τα γεωπνευματικά χαρίσματα στην πράξη τους. Και πώς φέρουν αποτέλεσμα. Για να δούμε τώρα τον φίλο μας αρνητικά, που είμαστε οι περισσότεροι. Οι περισσότεροι. 25-24. Προσελθόν δε και ο το εν τάλαντον ηλιφός είπεν, Κύριε, έρχεται αυτός με το ένα τάλαντο τώρα. Μιλάει του Θεού. Δείτε πως τον βλέπει. Κύριε, έγνωνσε, γνωρίζω. Πού γνωρίζεις? Μα έτσι σε βλέπω, έτσι νιώθω. Έτσι σε αντικρίζω. Έγνωνσε ο τρόπος με τον οποίο η Εκκλησία δια των Αγίων Πατέρων κάνει ανθρωπολογία είναι όχι απλά μοναδικός, δεν μπορεί να συναντηθεί πουθενά στο σύμπαν. Η απόλυτη ομορφιά με τον οποίο η Εκκλησία, ικανότητα και ευστοχία να μπορεί να ενεργεί την επιστήμη της ανθρωπολογίας, όπου καμία άλλη επιστήμη στον κόσμο δεν μπορεί να το πράξει παρά μόνο στο προφανές, ανατομικά και κατά αυτά. Η ιατρική επιστήμη, την οποία δεν υποτιμάμε, μη γέννη το Κύριο, αλίμονο. Αλλά εργάζεται σε αυτό που έχει και κάνει και εξαιρετική δουλειά. Και φυσικά δεν δαιμονοποιείται, έτσι. Δυστυχώς και στον χώρο της Εκκλησίας τα τελευταία χρόνια ανεμόμυλος βλέπω. Αλλά να μην το συνεχίσω. Ήρθε καθώς με το ένα τάλαντο και λέει κατευθείαν του Κυρίου. Βλέπει τον Κύριο και να δούμε τώρα πώς τον βλέπει. Πώς ικανώνεται να τον βλέπει. Κύριε, ξέρω ότι σκληρός είσαι άνθρωπος και θερίζεις εκεί που δεν έσπηρας και συνάγεις, μαζεύεις εκεί που δεν διεσκόρπισας. Και φοβήθηκα, και φοβηθείς απελθόν, έκρυψα το τάλαντόν σου εν τη γη. Είδε, έχεις το σόν. Όπως ήμουν είμαι. Αυτός ο άνθρωπος είναι ο ανεπρόκοπος άνθρωπος. Και όχι απλά ανεπρόκοπος στο βίο. Ένας τεμπέλης που δεν έκανε και τίποτα. Όχι. Και αυτό είναι εδώ που αφορά το βίο. Όχι. Αυτός είναι ο ανεπρόκοπος πνευματικά άνθρωπος, ο οποίος, όπως και άλλοι άνθρωποι, πήρε από τον Θεό συγκεκριμένα φυσικά τάλαντα, χαρίσματα. Του να είναι άνθρωπος, του να έχει λογικότητα, του να έχει γενετήσια ορμή, του να έχει εκείνο, να έχει τ' άλλο, ή και να έχει και κάποιες, αν θέλετε, ιδιαιτερότητες εξεχόντων χαρισμάτων, οι οποίες θα τις κάνει πράξη. Ναι, αλλά αυτός ο άνθρωπος μπορεί να έκανε την έκανε, αλλά ανεπρόκοπος πνευματικά, δαπάνησε τα φυσικά του χαρίσματα ή τα φυσικά του χαρίσματα στην γενικότητά τους, τα δαπάνησε μόνο στο βίο, πουθενά άλλου. Αυτό όταν γίνεται από μένα και από σένα, να δαπανίσω δηλαδή την ύπαρξή μου μόνο σε αυτό τον βίο, με ό,τι και αν σημαίνει, και να κερδίσω όλο τον κόσμο, να κάνω, να ράνω, τότε δεν έχει αποφέρει αυτό που πήρα, το κεφάλαιο, δεν έχει αποφέρει το κέρδος που αποζητάει ο Κύριος, για να συνοηθούμε. Ποιο είναι? Η εύστοχη τελικά διαχείριση, είπαμε, η οποία θα επιφέρει στον άνθρωπο μέσω των φυσικών χαρισμάτων τη σχέση του με το Θεό, μέσα σε μια εκκλησία στην οποία θα μετανοήσει, θα κινηθεί και θα θεραπεύσει, θα αναστηθεί από την έκρωση του βίου του. Ο άνθρωπος που θα δαπανίσει δηλαδή όλη του την ύπαρξη, με ό,τι και αυτό σας συνεπάγεται, είτε είναι αυτού του επαγγέλματος, είτε του άλλου, είτε έχει αυτό το χάρισμα, είτε δεν έχει, και τα δαπανίσει μόνο εδώ, δεν συναντηθεί με το Θεό, δεν κάνει πράξη αυτή την πρόταση θεραπείας του Θεού και παραμείνει ως είναι, αυτός ο άνθρωπος έμεινε πίσω μεταξεταστέως, ανεπρόκοπος πνευματικά, δεν κατάφερε τίποτα και υπάρχει αποτέλεσμα. Να μην υπήρχε, να πω ότι δεν πειράζει. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Αδυνατή της μακαρίας σχέσης και της θέασης του Θεού. Πώς βλέπει τώρα αυτός τον άνθρωπο το Θεό? Από τώρα. Διότι τον Θεό είτε τον δεις φοβικά από τώρα, είτε προαποφασίζεις ότι δεν υπάρχει, είτε τον αντιλαμβάνεσαι ως τιμωρό, είτε οτιδήποτε άλλο, το ότι τη σκέφτεσαι έτσι για το Θεό δεν είναι ότι είναι έτσι ο Θεός.
αλλά είναι η ικανότητά σου εσύ να τον βλέπεις έτσι και να τον αισθάνεσαι. Και αυτή είναι μια διεστραμμένη ικανότητα. Όταν αυτός ο άνθρωπος προσελθόν, ξέρει τι σημαίνει. Πεθαίνει τώρα. Και έχει κερδίσει όλο τον κόσμο, πλανητάρχης, αλλά δεν έχει κάνει τίποτα εν Χριστώ δια της μετάνοιας να θεραπευθεί. Θα έρθει ενώπιον του Θεού. Και εκεί θα το δει τον Θεό ως είναι, δηλαδή στη δόξα του. Οι προηγούμενοι, ερχόμενοι μπροστά στη δόξα του Θεού, ξέρετε τι κάνανε. Αχ, βαθιές ανάσες, ομορφιές, τον απολάμβαναν. Γιατί από τον Θεό θεραπεύτηκαν για να απολαμβάνουν τον Θεό. Αυτός τώρα μήτε θεραπευμένος έρχεται ενώπιον του Θεού. Πώς τον αισθάνεται, πώς νιώθει, τι είναι κόλαση, η διάθεση, η δεκτικότητα στα πράγματα. Ο πυρετός μου είπαμε και τον περιγράφει με τους πιο σκληρούς και αδυσόπιτους όρους. Έτσι είναι ο Θεός. Ξέρω Κύριε ότι είσαι Κύριε έγνον. Ποιος γνωρίζει? Εγώ γνωρίζω. Στο είπε κανένας? Όχι. Εγώ τώρα σε βλέπω έτσι. Εγώ σε ήξερα και σε ξέρω έτσι. Γιατί αυτή είναι η αρρώστια μου. Παραμένω στην ανικανότητα να σε καρποθώ και να σε δω με μακαριότητα. Γιατί δεν έχω την ικανότητα ένεκα των παθών που υφίστανται και των ασθενειών μέσα μου να σε καρποθώ και να σε γευτώ κατά τρόπο γλυκύτατο, μακάριο, τροφοδοτικό, αναστάσιμο. Σε βλέπω σκληρός, σε βλέπω τιμωρό, σε βλέπω άγριο, σε φοβάμαι. Και η σχέση μου μαζί σου ήταν διεστραμμένη, ανύπαρκτη δηλαδή. Και τι έκανα? Φοβηθείς ποιον? Εσένα. Έτσι, τέτοια θεωρία είχα προς την ύπαρξή σου. Απελθόν έκρυψα το ταλαντό σου εν τη γη. Δείτε τι σημαίνει αυτό. Αυτό που είπαμε. Έκρυψα, διαχειρίστηκα αυτό που με έδωσες, την ύπαρξή μου δηλαδή, με τα φυσικά της τάλαντα, αυτό είναι, που τη διαχειρίστηκα, την έκρυψα, την υπόβαλα δηλαδή μόνο κάτω από την οδύνη, την έκρυψα τον ουρανό, έκρυψα την παρουσία σου από μένα, αποφαινόμενος και διατηνόμενος περί πραγμάτων και φιλοσοφημάτων ότι Θεός δεν υπάρχει και εκείνο και τ' άλλο και έτσι, και την έκρυψα έχοντας ως μόνο γνώμονα και προοπτική. Που την έκρυψα? Την ύπαρξή μου, το τάλαντό σου, εν τη γη. Μόνο στη σκοπιμότητα αυτής της γης, αυτού του χώρου, αυτού του χρόνου, αυτής της βιολογίας, με ό,τι και αυτό και αν συνεπάγεται. Δείτε τι ωραία που ερμηνεύεται. Δες λέει, εδώ είμαι, έχεις το σόν. Ποιο έχεις? εμένα? Αποτυχημένο. Εδώ είμαι. Δεν υπάρχει μόνο το κεφάλαιο εγώ, διαλυμένος. Δεν εργάστηκα όταν να σου φέρω τι? Τον τόκο. Την παρουσία μου η οποία θα είχα διαχειριστεί καλά την παρουσία με τα αποτελέσματα που θα έπρεπε. Ο ανεπρόκοπος πνευματικά άνθρωπος που αδυνατεί της μακαρίας σχέση με το Θεό. Το κολάσιμο εκ του ανθρώπου είναι και όχι εκ του Θεού. Στην απόλυτη γη είναι η προοπτική του αυτοστοιχεία και μέριμνα και κατασπατάληση των ανθρωπίνων δυνατοτήτων, όποιες και αν είναι, αλλά τις σπαταλώ εδώ. Και ξέρεις, σπαταλάμε εδώ και έχουμε προοπτική αυτή τη γη και πολλές φορές φαντασιωνόμαστε και παραμυθιάζουμε και τους εαυτούς μας περί της χριστιανοσύνης μας. Άλλη οδύνη και τρέλα αυτή, άλλη τρέλα αυτή. Για την πίστη μου και έχω και μια εικόνα σπίτι και εγώ πιστεύω στο Θεό και δεν χρειάζεται να πάω στην εκκλησία και αυτό που βεβαιωμένα τηρείται σήμερα είναι αυτή μια πίστη χωρίς ένταξη στο εκκλησιαστικό γεγονός, μια προτεσταντική πίστη δηλαδή κατά το δοκούν, υποκειμενική. Όταν τον μπολιάζεις και έτσι, εκεί μετά είναι σαν να βάζεις στο πτώμα και φορμόλι για να το συντηρείς. Δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Μην κοροϊδεύεις. Κοροϊδεύεις τον εαυτό σου μάλλον. Για ένα χριστιανισμό, μια θρησκευτικότητα κομμένη και ραμμένη στα μέτρα σου, η οποία είναι τόσο αστεία, γιατί δεν έχει αποτελέσματα, γι' αυτό είναι αστεία. Και είμαι εκεί και είμαι από το σπίτι μου και εγώ. Και έχω μια εικόνα, σιγά μη σώσω εικόνα μια μέρα. Και δεν ξέρω εγώ τι και...
Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά, 12 παρά 5, 12 και 5. Και οι δαίμονες με αυτά τα χάλια, όχι αποτέλεσμα δεν έχεις, είναι τόσο αστεία αυτή η ανθρωπίνως κατάντια της Εκκλησίας, στον τρόπο που διαχειριζόμαστε τα σωτήρια γεγονότα, που γελάει όλη κτήση μαζί μας και εμείς δεν παίρνουμε χαμπάρι. Αυτή η σουρεαλιστική προοπτική 12 παρά 5, 12 και 5 με όλο αυτό που γίνεται είναι το δεκάλεπτο της επιθεώρησης. Όλη κτήση γελάει μαζί μας. Ο άνθρωπος που τελικά αντιλαμβάνεται τον Θεό τόσο τραγικά και διαστραμμένα και τον βλέπει ως υπεύθυνο και ως αποδιοπομπαίο τράγο για όλα. Θυμάστε όταν εξέπεσαν ο Αδάμ και η Εύα, αυτό που τελικά τους έφταιγε στο τέλος ήταν ο Θεός. Ο Αδάμ τα ρίξε στην Εύα, η Εύα τα ρίξε στο φίδι που εσύ Θεέ δημιούργησες. Ο Θεός τελικά έφταιγε για αυτούς. Δείτε από την αγαπητική και τροφοδοτική σχέση που είχαν με το Θεό πατέρα και φίλο τους, πως έγινε ο Θεός απέναντι εχθρός και απειλή. Εκ του ανθρώπου, όχι εκ του Θεού, πάντα. Όπως και ότι θεωρούν οι άνθρωποι ότι ο Θεός είναι υπεύθυνος για το απαιτούμενο εισόδημα, τον τόκο, δηλαδή την ικανότητα, τη σωτηρία και τη φιλανθρωπία. Η σωτηρία του Θεού. Ο Θεός ενανθρώπισε και δεν έσωσε το ανθρώπινο γένος. Είναι λάθος να το λέμε στην Εκκλησία. Ο Θεός αυτό που θεράπευσε, ο Χριστός θεράπευσε την ανθρωπότητά του. Είτε προ-Χριστού είτε μετά Χριστόν, η ανθρωπότητα έχει τα ίδια χάλια. Έχουν γίνει κάποιες κινήσεις όσον αφορά την εξουσία του σατανά και αυτά, αλλά αυτό δεν είναι της παρούσης. Δηλαδή ο άνθρωπος και μετά το μυστήριο της οικονομίας και κάτω από το προπατορικό αμάρτημα υποβάλλεται και με τα αποτελέσματα και ούτω καθεξής, άσχετα αν ο Θεός το επέτρεψε για λόγους χρόνου, ευκαιρίας και μετάνοιας. Τι θέλω να πω? Δεν είναι δεδομένη η σωτηρία, δηλαδή ο Θεός ήρθε, έκανε αυτά που έκανε, τα πάθη του και σωθήκαμε, άρα εμείς φάτε πιείτε ό,τι και να κάνουμε, είμαστε σωσμένοι. Η σωτηρία του Θεού στην ανθρωπότητά του, στη θεανθρωπότητά του, προτείνεται τώρα στον άνθρωπο. Λάβετε, φάγετε, μην μείνετε όμως μόνο στην πράξη, δείτε το ολικά ως θεραπεία, προτείνεται. Και αν δεν μπολιαστώ εγώ με τη θεανθρωπότητά του μέσα από μια πορεία θεραπείας, όχι έκανα 3 μέρες νηστεία από μπριζόλες, άλλα αυτά, άλλες τραγικότητες, άρα κοινωνών και δεν ξέρω εγώ τι κοινό, όχι τέτοια πράγματα. Η ανθρωπότητα του Χριστού είναι αυτή την οποία προσέλαβε ο Κύριος και την θέωσε, την εθεράπευσε και την προτείνει στους ανθρώπους. Τα de facto γεγονότα, τα γεγονότα που απριόρι έγιναν με την ενανθρώπισή του, είναι η Ανάσταση του ανθρώπου, όπου ο άνθρωπος εκεί διχοτομημένος ένιωθε ελληματικά, ακόμα και αυτός που ήταν συσσωσμένος. Εκεί δοθήκαν κάποια πράγματα τα οποία δεν θα ερωτηθούμε. Η Ανάσταση, η αιώνια πορεία, η αποκατάσταση της φύσης και της γνώσης, όχι της ποιότητας. Αποκαθίσταμε δηλαδή ψυχοσωματικά, αποκαθίσταμε και από την άγνοια που είχα περί Θεού και όλων αυτών των πραγμάτων, και εκεί που θα είμαι όμως θα μουτζώνομαι γιατί αργά θα τα έχω μάθει, άρα αποκατάσταση της φύσης και της γνώσης, όλα αυτά θα συμβούν. Αυτό όμως, η σωτηρία, είναι κάτι που προτείνεται, δεν είναι δεδομένη ότι ό,τι και να κάνω εγώ θα σωθώ. Προτείνεται και όχι απλά προτείνεται, πρέπει εγώ συνεχώς καταφατικά να αποφαίνομαι και περνάει μέσα από μια χρονική πορεία. Για να είμαστε τίμιοι. Και κλείνουμε. Αποκριθείς δε ο Κύριος, αυτού είπεν αυτό. Πονηρέ δούλε και οκνηρέ, τεμπέλη. Είδης ότι θερίζω όπου και έσπηρα και συνάγω, είδης ότι θερίζω όπου και έσπηρα και συνάγω όθεν ούδη εσκόρπισα. Τον επιβεβαίνει ο Θεός. Το αποκρίνεται καταρχάς. Είσαι πονηρός και οκνηρός. Ο άνθρωπος που διάγει βίο εφάμαρτο και διάγει κάποια στιγμή βίο εφάμαρτο συνειδητά, και ενώ ξέρει, ίσως ξέρει όμως και θα πάρει την ευκαιρία του, ότι τον περιμένει ο Κύριος να τον βγάλει από αυτή την τέτοια, η ομορφιά και το βόλεμα της αμαρτίας είναι ικανό, να η πονηρία, να κρατάει τον άνθρωπο μακρά του Θεού, διότι ο άνθρωπος από τη στιγμή που καρπώνεται πάντας εις βάρος των συνανθρώπων του,
προσβάλλοντάς τους ή όχι. Την ικανοποίηση των παθών του, ενώ ξέρει ότι υπάρχει κάπου ένας Κύριος που τον περιμένει, μέσα από μια οδύνη πορεία όμως, να τον θεραπεύσει, και δεν πάει, μόνο ως πονηρός λογίζεται. Και φυσικά ο κνηρός. Η οκνηρία, να ξέρετε, είναι ένα από τα κυρίαρχα βασικά ψυχικά πάθη. Άγνοια, λύθη, ραθυμία. Και αυτά τα ψυχικά πάθη είναι που υποβάλλουν τον άνθρωπο σε νέκρωση. Άγνοια, λύθη, ραθυμία. Αυτή λοιπόν η οκνηρία, η τεμπελιά, η ραθυμία, ποιου? Μα εγώ ήμουν στον κόσμο φοβερός, τρομερός, επιτυχημένος, έκανα, κέρδισα. Όλα να τα έχεις κάνει. Είσαι τεμπέλης. Σε ποιο γεγονός? Να διαχειριστείς την ύπαρξή σου, την όλη ύπαρξή σου, τα φυσικά χαρίσματα δηλαδή, στη σχέση σου με το Θεό, ώστε να καρποθείς των αγιοπνευματικών χαρισμάτων, δηλαδή της θεραπείας και της σωτηρίας. Τεμπέλιασες αυτό. Σου επιβεβαιώνω ότι θερίζω εκεί που δεν έσπηρα και συνάγω εκεί που δεν δισκόρπισα. Στο επιβεβαιώνω. Τι δηλαδή? Έτσι είναι ο Κύριος? Όχι. Σου επιβεβαιώνω ότι σου είχα πει εγώ, από τον λόγο μου στη ζωή σου, από το Ευαγγέλιο, σου είχα πει ότι λάβε τα μέτρα σου, δούλεψε. Ο Κύριος δεν θα κρίνει τον κόσμο μια μέρα. Οι λόγοι του, οι αδιάψευστοι θα κρίνουν τον κόσμο μια μέρα. Στο επιβεβαιώνω, λέει. Σας τα είπα, θα γίνουν μέχρι κεραίας. Γιατί δεν κάρατε, γιατί δεν πήρατε τα μέτρα σας? Τώρα πώς με βλέπεις? Ψυχρό, κακό και ανάποδο. Έτσι ακριβώς είμαι. Όχι γιατί είμαι έτσι, αλλά διότι εσύ ικανώνεσαι να με βλέπεις έτσι, διότι σου είπα ότι αν δεν θεραπευτείς από μένα, το μεγάλο σου πρόβλημα θα είμαι εγώ. Δεν θα αντέχεις την παρουσία μου. Άρα το επιβεβαιώνει αυτό που ζει. Ο Κύριος επιβεβαιώνει όταν είναι πρόκοπο δούλου. Η κατάσταση της ψυχής του ανθρώπου. Εγώ αισθάνομαι κολάσιμα. Εγώ βλέπω τον Κύριο έτσι. Όχι ότι είναι ο Κύριος έτσι. Δεν διατίθεται ο Κύριος κατά τα πάθη του. Κάποιος συμπαθεί και κάποιον αντιπαθεί. Είναι σαν τον ήλιο που όλους τους ζεσταίνει. Τώρα τα αντικείμενα, η φύση των αντικειμένων που είναι έναντι του ηλίου, πώς λειτουργούν? Το κερί λιώνει. Ο πυλός φύγει. Στον ίδιο ήλιο. Η κατάσταση τελικά της ψυχής στο μετανόητο του ανθρώπου, πονηρία, η οκνηρία και τα αποτελέσματά της. Έδι σε ουν βαλήν τα αργύριά μου τις τραπεζίτες και ελθόν εγώ εκομισάμιν αν το ημών συν τόκο. Τόκος, είπαμε, είναι η επίδειξη των έργων, των ωφέλιμων έργων που η ανταποδοτικότητα τους είναι σε σένα, θεραπευτικά. Έτσι. Έπρεπε δηλαδή να βγει από τον εαυτό του, από τη συντήρηση μόνο του βίου του και αυτό που όλοι οι περισσότεροι ξέρουν, να μετανοήσει, να ασκηθεί, να καθαριστεί, να ευλογηθεί, να ομολογήσει, να μιλήσει από την άλλη, να παρενέσει, να συμβουλέψει, να κηρύξει, να αγαθοεργήσει, να διακονήσει, να μαρτυρήσει. Ο Κύριος ζητάει το ευκολότερο και αφήνει το δυσκολότερο για τον ίδιο. Δηλαδή, όλα είναι δωρεά δική του, γιατί όλα αυτά που αναφέραμε, που θα κάνω εγώ, θα τα κάνω από τον Χριστό. Ο Κύριος θα μου δώσει τη δύναμη. Εγώ το ευκολότερο ποιο είναι? Εγώ από μένα ζητάει μόνο τη συγκατάθεση. Και ας συγκατεθώ στον Κύριο, όλο το δύσκολο έργο θα το κάνει ο Κύριος. Θέλει τη δική μου ως παρουσία συνοδοιπορία και συγκατάβαση κοντά του. Και θα τα κάνει ο Κύριος. Άρατε ούν από αυτού το τάλαντον και δότε το έχοντι τα 10 τάλαντα. Το γάρ έχοντι παντί δοθήσετε και περισσευθήσετε. Του δε μη έχοντος και ο έχει αρθήσετε από αυτό. Πάτε και αυτό που έχει και δώστε το σε αυτόν που είχε τα περισσότερα. Διότι σε αυτόν που έχει θα δοθεί και άλλο και θα περισσεύσει. Και σε αυτόν που δεν έχει, και αυτό το ελάσσον, το λίγο που έχει, θα το πάρω και αυτό. Δηλαδή, πώς ερμηνεύεται εδώ και κλείνω. Εκείνος που έχει το χάρισμα τους λόγους, το χάρισμα του λόγου και της διδασκαλίας, από την φυσική ικανότητα της ρητορίας στην αγιοπνευματική ικανότητα, η ρητορία του να μην αφορά σοφιστίες και δημαγωγίες, αλλά να αφορά τον λόγο του Θεού. Αυτός λοιπόν που έχει το χάρισμα του λόγου και της διδασκαλίας και το δουλεύει εν Χριστώ για να ωφελεί και δεν χρησιμοποιεί
το χάρισμά του για τον σκοπό που λέμε, θα το χάσει. Δεν θα ωφεληθεί, θα το αφαιρεθεί δηλαδή. Τι σημαίνει θα το αφαιρεθεί? Τζάμπα το διενεργεί. Όταν το χρησιμοποιεί μόνο δημαγωγικά και όχι προς δόξα Θεού, δηλαδή προς ωφέλεια των συνανθρώπων, θα το αφαιρεθεί από το Θεό. Και να μην το αφαιρεθεί, τι σημαίνει? Δεν θα έχει όφελος. Γιατί δεν το εργάζεται καλά. Ενώ εκείνος που καταβάλει προσπάθεια και έχει τόσο, βλέποντας ο Κύριος αυτή την προσπάθεια, θα του δώσει περισσότερη τώρα. Θα του δώσει και άλλα τάλαντα. Θα του εμπλουτίσει περισσότερο την ικανότητα και το τάλαντο του. Αυτό εννοεί. Τόσο απλό και εύκολο. Και κλείνουμε με το πολύ αυτό, με το αποτέλεσμα τώρα. Και των αχρίων δούλων. Ποιος είναι άχριος δούλος? Αυτός ο οποίος δαπάνησε την ύπαρξή του σε αυτό το βίο και μόνο. Και δεν είπαμε εδώ πάντα για την μέγενη της αμαρτίας μόνο, αλλά για τη σπουδή των ανθρώπων να λειτουργούν και να εργάζονται απόλυτα μόνο στη μέριμνα. Μόνο στη μέριμνα. Αυτόν τον αχρίο δούλο εκβάλλεται εις το σκότος το εξώτερον. Εκεί έστε ο κλαθμός και ο βρυγμός των οδόντων. Η κατάσταση της κολάσεως, η οποία δεν ερμηνεύεται τοπικά, αλλά είναι πάλι μία τροπική ερμηνεία του πώς ο άνθρωπος θα διάγει τον βίο του στην αιωνιότητα, η οποία κατατίθεται με λόγο ο οποίος είναι βαθύτατα και επιδραστικός, δυναμικός και σε τρομάζει. Το σκότος το εξώτερον. Υπάρχει το σκότος, υπάρχει και το σκότος που είναι το εξώτερον, σε μια άλλη διαβάθμιση και αναβάθμιση. Εδώ είπαμε είναι οι ποιότητες των πολλών κολάσεων, των πολλών μονών. Και εκεί είναι ο κλαθμός και ο βρυγμός των οδόντων. Ο κλαθμός που δεν είναι τα δάκρυα, αλλά είναι δάκρυα και λύπη εν απελπισία, χωρίς ελπίδα. Αυτό σημαίνει κλαθμός. Και ο βρυγμός των οδόντων. Αυτό το τσατζάκ τα δόντια, μια ψυχή η οποία θα διάγει βίο αιωνιότητας κάτω από μια κατάσταση φόβου, τρόμου, μοναξιάς, απέλπιδας και το καθεξής. Για να ξυπνάμε, πρέπει. Η ζημία του δεν περιορίζεται μόνο εδώ, για αυτόν που δεν εργάζεται, αλλά τον αναμένει και ανυπόφορος τιμωρίας, το δούμε, αυτοτιμωρία τελικά, με κατηγορητήριο βαρύτατο και καταδικαστικό, αχρίων δούλων του, το λέει ο Κύριος. Όχι μόνο αυτός που παραπάζει και είναι πλεονέκτης, ούτε αυτός που κάνει κακά, αλλά τιμωρείται και αυτός που δεν κάνει αγαθές πράξεις. Δεν φτάνει μόνο το ένα. Και αγαθές πράξεις είναι ένα αποτέλεσμα της εν Χριστώ θεραπείας μου. Διότι τίποτα δεν αγαπάει περισσότερο ο Θεός, όσο το να ζούμε εξυπηρετώντας όλους. Όλα όσα ο Κύριος μας έδωσε ως φυσικά προσόντα, δεν μας τα έδωσε για να τα χρησιμοποιήσουμε μόνο για τη δική μας σωτηρία, αλλά και για την ωφέλεια του πλησίον. Κάτι που είπαμε ή δεν είπαμε, ότι το γεγονός των φυσικών χαρισμάτων στην ωφέλεια του συνανθρώπου, αλλά και όταν αυτά τα φυσικά χαρίσματα εργάζονται μέσα στην Εκκλησία, δεν εργάζονται προς το ίδιο όφελος, αλλά και για το ίδιο όφελος, αλλά και για το όφελος του αδελφού μου. Τότε η αξία του είναι αυτή που πρέπει να είναι. Ο λόγος, παράδειγμα, λέει ο Χρυσόστομος, δεν μας δόθηκε μόνο για να υμνούμε, αλλά και για να διδάσκουμε και να παρενούμε, και αν τα χρησιμοποιούμε όπως ο Κύριος, μιμούμαστε το δεσπότη και όχι τον διάβολο. Παράδειγμα, ο Πέτρος, όταν ομολόγησε τον Χριστό, μακαρίστηκε. Όταν παρακάλεσε τον Κύριο να αποφύγει το πάθος, επιτιμήθηκε πάρα πολύ, διότι φορονούσε αυτά που αρέσουν στον πονηρό. Και αν εκεί αυτό που λέχθηκε με άγνοια από τον Πέτρο κατηγορήθηκε τόσο σκληρά, ποια συγγνώμη έχουμε εμείς όταν αμαρτάνουμε με τη θέλησή μας? Γιατί τώρα γνωρίζουμε, ή όσοι γνωρίζουμε. Και κλείνουμε εδώ την παραβολή των ταλάντων. Πιστεύω να βοηθηθήκαμε όλοι, να είστε όλοι σας καλά. Κάναμε από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο και στο 25ο, εκεί στο 25ο κεφάλαιο, μετά την παραβολή των 10 παρθένων, μπαίνοντας στην παραβολή των ταλάντων, από το 25 και 14 και μετά. Την εξαντλήσαμε και στο επόμενο μάθημα θα μπούμε από το 25-31 και ό,τι το κείμενο μας καταθέτει μέχρι το πάθος του Κυρίου. Να έχετε όλοι
ένα καλό και ευλογημένο ξημέρωμα. Να είστε καλά.